Καλησπέρα σας. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο. Να ξεκινήσω με τα γνωστά. Ονομάζομαι Ζάκης Πολυτζοίδης. Είμαι ο διαχειριστής της άμμικης οικονομίας και στην επαγγελματική μου ζωή είμαι αρχιτέκτονας συστημάτων πληροφορικής. Περιμένουμε τον κύριο Καρστινό. Μέχρι να έρθει ο κύριος Καρστινός, να ξεκινήσω εγώ να κάνω ένα πρόλογο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα χαρμόσυνα νέα, όπως ανακοινώσαμε, τα οποία χαρμόσυνα νέα για μερικούς μπορεί να μην είναι χαρμόσυνα, αλλά είναι πραγματικά χαρμόσυνα. Γίνεται μια μεγάλη ανακατάταξη στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Οι τράπεζες καταραίουν και αυτό γίνεται λόγω της απάτης του COVID. Οι τράπεζες, οι πολυεθνικές, οι εταιρείες ασφάλειας, οι φαρμακοβιομηχανίες κτλ. Όλες οι μεγάλες εταιρείες είναι απόλυτα συνδεδεμένες με τα χρηματιστήρια. Λόγω της απάτης έχουν να πληρωθούν αποζημιώσεις, γιατί ήδη έχουν ξεκινήσει, όπως έχουμε πει αρκετές φορές, χιλιάδες ομαδικές αγωγές σε όλο τον κόσμο και αυτή τη στιγμή γίνεται μια κατολίσθηση των πάντων. Εξαφανίζονται τα πάντα και οι πάντες έχουν να πληρωθούν 3 εκατομμύρια σε αγωγές και όλα αυτά τα βλέπουμε και αντικατοπτρίζονται στο τραπεζικό σύστημα. Είναι χαρμόσυνα νέα πραγματικά, γιατί αυτό σημαίνει ότι θα επέλθει η ένομη τάξη, δηλαδή θα εξαφανιστούν τα κακοσκήμενα και θα ξαναχτιστούν πάλι επάνω σε στιβαρές βάσεις, σοβαρές βάσεις, βάσεις δικαίου. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μεγάλο γεγονός που γίνεται λόγω της απάτης του COVID και τα περίμενα εγώ προσωπικά και τα έλεγα και πέρυσι, υπάρχουν και τα ιστορικά αποτυπώματα όπου τα λέγαμε. Το δεύτερο μεγάλο γεγονός που γίνεται, που έχει να κάνει με εμάς, είναι ότι στην Ευρώπη δίνουν στεγνά την εγκληματική οργάνωση στην Ελλάδα, συμπεριλαμβανομένων και των δικαστών και των εισαγγελέων, γιατί οπωσδήποτε έχει υπάρξει ροή χρήματος, ξέπλυμα μαύρο χρήματος μεταξύ με των Ευρωπαίων και με την εγκληματική οργάνωση στην Ελλάδα και τους δίνουν στεγνά. Αν πάτε στα σχόλια και δείτε τα βιντεάκια που έχουμε αναρτήσει, θα καταλάβετε ακριβώς τι λέμε. Και το τρίτο μεγάλο γεγονός που γίνεται στην Ελλάδα πάλι έχει να κάνει πάλι με την εγκληματική οργάνωση, δίνει ο ένας τον άλλον. Αυτό σημαίνει ότι βρίσκεται σε πανικό, γιατί όπως έχουμε πει τις προηγούμενες φορές σε εκπομπές, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι η μοναδική χώρα στον κόσμο όπου συνεχίζεται η απάτη. Το έγκλημα έχει φτάσει σε τεράστια επίπεδα. Η απόδειξη είναι ότι το θλιβερό γεγονός που έγινε στα Τέμπη, η δολοφονία των παιδιών που έγινε στα Τέμπη, είναι ένα ακόμα παράδειγμα της ανομίας που επικρατεί στην Ελλάδα, γιατί αν υπήρχε ένομη τάξη δεν θα έχει συμβεί ποτέ η δολοφονία αυτή. Λοιπόν, είναι ένα θλιβερό γεγονός, το οποίο όμως, να το πάρουμε από την άλλη άποψη, είναι ακόμα ένα κερασάκι στην τούρτα για την εγκληματική οργάνωση, για να ξυπνήσει ο κόσμος, να καταλάβει επιτέλους τι γίνεται. Θα έπρεπε ο κόσμος να έχει ξυπνήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν έχει γίνει αυτό το πράγμα. Ευελπιστούμε ότι θα γίνει σύντομα πολύ. Λοιπόν, συγγνώμη, να γράψω και ένα μήνυμα στον κύριο Καρστινό, γιατί έχει αργήσει αυτή τη στιγμή, είναι πάνω από 4 λεπτά. Μου δώσετε μισό λεπτό, παρακαλώ. Το γράψω κάτι στο Viber. Και ζητώ συγγνώμη εκ μέρους του κύριου Καρστινού. Δεν ξέρω τι έχει γίνει, μπορεί να έχει πάλι κάποιο τεχνικό πρόβλημα. Λοιπόν, να συνεχίσω για να μην σας χαλώ και το χρόνο σας. Να συνεχίσω με τις δράσεις μας. Λοιπόν, συγγνώμη, αυτά που είπα προηγουμένως για τα χαρμόσυνα νέα. Έρχεται ο κύριος Καρστινός, πάρα πολύ ωραία. Οπότε να μιλήσουμε και μαζί.
Ελπίζω να μην έχει πρόβλημα με το ίντερνετ ως συνήθως. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι συνδέθηκε. Επιτέλους. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιώργο. Ακούγομαι. Ναι, ακούγεσαι. Θα σου πρότεινα να βγάλεις την κάμερα, γιατί έχεις πάλι πρόβλημα με το ίντερνετ, από ό,τι καταλαβαίνω. Ωραία. Απολογούμε κιόλας. Ο κύριος Χασίμος έχει πρόβλημα με το ίντερνετ, ναι. Ωραία. Θα αναφέρονται με τα λόγια και με το γραπτό λόγο, όχι με τη φάτσα. Ναι, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Δεν μπορούμε να ζωγραφίσουμε, αλλά δεν είναι η ώρα. Λοιπόν, καθώς σε περίμενα, έκανα μία εισαγωγή για τα χαρμόσυνα νέα. Ανέφερα ότι γίνεται ένα παγκόσμιο meltdown, ειδικά στο τραπεζικό σύστημα, που έχει να κάνει με την απάτη του COVID, γιατί έχουν απληρωθούν 3 εκατομμύρια σε αποζημίωση στον κόσμο. Την ίδια στιγμή από την Ευρώπη δίνουν την εγκληματική οργάνωση στην Ελλάδα, κόβουν δεσμούς μεταξύ τους και δίνουν και την δικαστική εξουσία και την εκτελεστική. Και φυσικά στην Ελλάδα έχει αρχίσει ο ένας να δίνει τον άλλον και να αποκαλύπτουν φοβερά και τρομερά πράγματα που εμείς τα ξέρουμε ή τα περιμέναμε, γιατί είναι τελείως normal στα πλαίσια της πλήρους ανομίας που επικρατεί στη χώρα μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την δράση που κατεβάζουμε για τους δικαστές του Αρείου Πάγου. Ναι. Θες να ξεκινήσουμε από αυτό? Θες να ξεκινήσεις ως πιο ειδικός, γιατί εντάξει. Ωραία, ωραία. Γιατί είναι θέμα που αφορά... Να πω εγώ για τη δράση. Καλύτερα από μένα. Εντάξει, έγινε. Λοιπόν, να ξεκινήσω με τη δράση και μάλλον ας πούμε πρώτα ότι καταθέσαμε στις 28 Δευτέρου του 23, καταθέσαμε αγωγή κατά των δικαστών του ΣΤΕ. Ναι. Καταθέσαμε αγωγή κακοδικίας κατά των δικαστών του ΣΤΕ, που έχει να κάνει με τις δύο κατάπτυστες αποφάσεις, τη 1400 του 22 και τη 1684 του 22, όπου βγάλανε για την ΕΜΑΚ και για τους υγειονομικούς, βγάλανε τα πάντα συνταγματικά ανεκτά. Φυσικά... Είναι εφεύρημα. Αυτό δεν υπάρχει ως όρος. Είναι δικό τους εφεύρημα. Έτσι. Είναι αυτό που έχω πει, ότι οι δικαστές είναι οι επίσημοι ψεύτες και απατεώνες του συστήματος. Αυτό είναι στην Ελλάδα. Δεν έπρεπε να είναι αυτό, αλλά αυτό έχουν καταντήσει να είναι. Είναι απλά να μαγειρεύουν λέξεις για να κάνουν το μαύρο άσπρο, το ξύδι λάδι και τη νύχτα μέρα. Έτσι. Αυτό λέγεται απάτη. Αυτοί έπρεπε να πηγαίνουν μέσα για απάτη, κατελάχιστον. Ναι, και οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν πίσω από αυτές τις αποφάσεις του ΣΤΕ από την Ολομέλεια, γιατί για τον κόσμο που δεν ξέρει και ακούει για πρώτη φορά, όταν βγαίνουν αποφάσεις από την Ολομέλεια ανωτέρου δικαστηρίου, όπως είναι το ΣΤΕ, ανωτάτου, δεν αφορά μόνο τους ανθρώπους που προσέφυγαν. Όταν βγει από την Ολομέλεια, αφορά όλο τον ελληνικό λαό. Εάν έβγαινε από τμήμα του ΣΤΕ, θα ήταν μόνο για αυτούς που προσέφυγαν. Και αυτοί οι οποίοι προσέφυγαν, ο ένας ήταν ο Θανάσουλας, με τη 1400 του 2022, ο οποίος δεν είχε κανένα ένομο συμφέρον να καταφύγει. Σωστά, Γιώργο? Γιατί... Τα είχαμε πει από το 2021. Τα είχαμε πει. Με κάποια κανάλια, τέλος πάντων, δεν τα λέω, δεν θέλω να κάνω διαφημίσεις. Όχι, δεν κάνουμε διαφημίσεις για την ιστορία, γιατί δυστυχώς, και τα λέω εγώ αυτά επίτηδες, γιατί δυστυχώς αυτοί οι δόλοι αυτή τη στιγμή, Γιώργο, έχουν βγει ειδικά με τους υγειονομικούς και χωρίς αποδείξεις, χωρίς τίποτα, λένε ότι αυτοί ευθύνονται το ότι οι υγειονομικοί γυρίσαν στην εργασία τους κτλ. Λοιπόν, και τα λέμε αυτά για την ιστορία. Ο Θανάσουλας πήγε ως δικηγόρος, και αυτό κάνω εγώ την ερώτηση σε όλο τον κόσμο, γίνεται να εμπιστευτούμε έναν δικηγόρο ο οποίος δεν είχε κανένα ένομο συμφέρον και να πάει 200, δεν ξέρω πώς ήταν, από την ΕΜΑΚ με έγγραφο επιθυμία. Σωστέ? Γίνεται, Γιώργο? Δεν γίνεται. Τα είχαμε εξηγήσει το 21.
Από την άλλη, το 2021, όταν ξεκίνησαν αυτά. Και επίσης όταν η απόφαση βγήκε με τα συνταγματικά ανοιχτά, αντί να είμαστε εμείς, γιατί εμείς σαν ισονομία τρέχουμε τους δικαστές για κακοδικία, θα έπρεπε να τους τρέχει ο Θανάσουλας, έτσι δεν είναι? Δεν έκανε όμως καμία τέτοια πράξη. Πρώτα απ' όλα, δεν πας σε δοσύλλογους. Δεν πας σε δοσύλλογους του νεοναζιστικού καθεστώτος. Όλοι αυτοί είναι επιλεγμένοι βάσει αθλίου, φασιστικού άρθρου 90 συντάγματος, είναι επιλεγμένοι από το Υπουργικό Συμβούλιο. Δηλαδή, η εκτελεστική εξουσία επιλέγει την ηγεσία της δικαστικής. Αυτά μόνο σε χούντες γίνονται. Γι' αυτό και τους κράξανε και από την Ευρώπη. Και ο Ντογιάκος τον έχουν βάλει επιλεγμένος. Είναι γνωστός, δικός τους δεξιός. Επιλεγμένος. Δικός τους νεοδημοκράτης, έτσι. Δικός τους είναι επιλεγμένος. Είναι ο εισαγγελέας Αριού Πάγου. Είναι ο ένας από αυτούς που επιλέγονται, διαβάστε το άρθρο 90 του συντάγματος. Επιλέγονται από αυτούς. Ακριβώς. Ο οποίος ήταν στην εταιρεία εκείνη και είναι μάλιστα αυτός που εισηγήθηκε και για τα founds, υπέρ των founds, το οποίο ο γιος είναι και σε εταιρείες founds. Έτσι, για να καταλάβετε πώς γίνεται εδώ πέρα η οικογενειοκρατία. Πώς είναι ο ένας με τον άλλον. Έχω στείλει και ένα βίντεο, νομίζω, ναι, με έναν άλλον της Νέας Δημοκρατίας, έναν μπάτσι και τους κουμπάρους. Στο έχω στείλει, νομίζω. Ναι, μου το έχει στείλει. Αυτό το βγάλουμε. Πόσοι κουμπάροι νομοθετούσανε και τρώνε τα σπίτια. Είναι πάλι με founder. Να το βγάλουμε και αυτό. Με τους δικαστές του Αριού να το βγάλουμε και αυτό. Όρεξη να έχουμε για να βγάζουμε βίντεο και στοιχεία δολίων. Λοιπόν, για να κάνουμε μια σύνδεση εδώ πέρα για τον κόσμο να καταλάβει. Λοιπόν, η 1400 του 22 υπεύθυνος για την απόφαση αυτή φυσικά είναι το ΣΤΕ, αλλά αυτός που πήγε λέγεται Θανάσουλας, χωρίς να έχει κανένα ένομο συμφέρον. Η δεύτερη απόφαση που βγήκε πάλι από την Ολομέλεια προήλθε από την Ποεδίνη. Η Ποεδίνη προσέφυγε εκεί πέρα και βγήκε 1684. Οι δύο αποφάσεις ήταν συνταγματικά ανοιχτά ή απόλυτα δόλες αποφάσεις, ολίγων έγκυος πρακτικά, και τα τελευταία 12-13 χρόνια η εγκληματική οργάνωση εκ των αποτελεσμάτων βάζει μπροστινούς μπροστά, ώστε να βγαίνουν αυτές οι νομικές ταφόπλακες και να τρέχουμε εμείς. Να τρέχει όλος ο κόσμος. Η συγκεκριμένη 1684, επειδή έχω διαβάσει, έχω αναλύσει, γιατί εκεί πέρα ακριβώς βασιστήκαμε που γράψαμε και τα κείμενα. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, είναι τόσο άθλιο όσο δεν φαντάζεστε. Πρώτα απ' όλα, γράφουν μέσα ότι 3 φορές ζητήσαν από το Υπουργείο Υγείας να τους δώσει στοιχεία επικαιροποιημένα σχετικά με τα εμβόλια, αποτελεσματικά κτλ. Και το Υπουργείο δεν τους έδωσε καμία απάντηση. Και αυτοί δικαιώσανε αυτό που δεν τους απαντούσε. Δηλαδή, αυτό το πράγμα τους παίρνει κανονικά, πρέπει να τους πάρουν τα πτυχία αυτών. Πρέπει να τους πάρουν τα πτυχία, ακόμα και του απολυτηρίου δημοτικού. Πρέπει να περάσουν την κατάσταση του αγράμματου. Οι άνθρωποι είναι άθλιοι. Και όχι μόνο αυτό, έγινε και ένα άλλο. Πήρανε δεδομένο ό,τι ισχυρισμούς έλεγε η κυβέρνηση, χωρίς κανένα απολύτως επιχείρημα, κανένα απολύτως, και τα παίρνανε δεδομένα ότι ό,τι τους λένε είναι σωστά. Δηλαδή, παίρνουν ό,τι ισχυρίζει το αντίδικος και το λένε ότι είναι απριόρι σωστό. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να παίρνεις τη θέση του αντίδικου επειδή έτσι θες αυτό. Εκεί πέρα ο αντίδικος είναι η υγειονομική με το κράτος. Δεν γίνεται εσύ να παίρνεις του κράτους και λες ό,τι λέει το κράτος είναι το σωστό. Διότι αυτή τη στιγμή δεν είσαι δικαστής, είσαι απατεώνας. Ωραία, και αυτός είναι ο λόγος. Ένας βιαστής του δικαίου, ένας βιαστής των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ένα κάθαρμα δηλαδή. Γι' αυτό και προσφέρω στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Και ποιος έχει παραβιάσει τα ανθρώπινα δικαιώματα? Η κυβέρνηση και οι δικαστές μαζί. Γιατί αυτοί τα έχουν παραβιάσει. Συμφωνώ. Ποιος τα έχει παραβιάσει? Οι δικαστές του ΣΤΕΔ έχουν παραβιάσει τα ανθρώπινα δικαιώματα και η κυβέρνηση. Και αυτό θα αποδειχτεί στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Και ήδη πέρασε το πρώτο στάδιο που είναι και το κυριότερο. Ναι, έτσι. Πέρασε το στάδιο του μεγάλο ξεδιάλειμμα, το ξέρει καθένας. Γιατί πολλοί βγήκαν και θα έρθουμε μέσα σε αυτό για να μην μπερδεύουμε και τον κόσμο και τη ροή της συζήτησης. Λοιπόν, για να το τελειώσουμε αυτό, οι 1400 και 1684 βγήκαν όπως βγήκαν, με πρωταγωνιστές τον Θανάσουλα και την Ποεδίν. Αυτοί θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να έχουν πάει, εάν ήταν έντιμοι και νόμιμοι, και πείτε το όπως θέλετε, αυτοί θα έπρεπε να έχουν κινήσει τα νήματα και να έχουν πάει και στο ΕΔΑΔ και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και να έχουν κάνει αγωγή κακοδικίας κατά των δικαστών, αλλά φυσικά δεν έκαναν τίποτα. Και ήρθε η ισονομία, γιατί δεν μπορούσαμε αυτό το πράγμα να το αφήσουμε στο απειρόβλητο, και έτσι κάναμε και την προσφυγή στο ΕΔΑΔ για τους υγειονομικούς και έτσι κάναμε και την αγωγή κακοδικίας για τους δικαστές του ΣΤΕ για αυτές τις δύο αποφάσεις. Και αυτά τα λέμε για την ιστορία.
να τα ξέρει ο κόσμος. Γι' αυτό και τα λέμε εδώ πέρα, για να υπάρχει το ιστορικό αποτύπωμα. Εντάξει, γιατί πραγματικά έχω προσωπικά βαρεθεί να ακούω ανοησίες κτλ. Προτείνουμε στον κόσμο να διαβάσει, γιατί όλα κάτω αυτά που λέμε τα έχουμε γράψει και συμφωνούμε. Γραμμένα δεν είναι όλα κάτω. Και παυξάνουμε, όχι απλώς συμφωνούμε. Και παυξάνουμε. Λοιπόν, οι άλλοι ειδόλοι δεν έχουν γράψει κάτω τίποτα, και άλλα δυστυχώς ο κόσμος και δεν. Εντάξει, τι να πω, γιατί τώρα ρίχνω εγώ. Γράφουνε. Εντάξει, είναι για γελίο. Δηλαδή, για γέλια είναι, ναι, εντάξει, για γέλια, ναι, αλλά δυστυχώς ο κόσμος ή αυτοί οι λίγοι που πιστεύουν ή ξέρω εγώ και τα αναπαράγουν, δυστυχώς λυσαλέα δεν θέλουν να διαβάσουν. Λυσαλέα δεν διαβάζουν, λοιπόν, και γι' αυτό γίνονται όλες αυτές τις ιστορίες. Τέλος πάντων, λοιπόν, να πάμε στη δράση. Και για να καταλάβει επίσης κάτι άλλο κόσμο με τις δράσεις που έχουν γίνει τους τελευταίους μήνες, δηλαδή πέρυσι κάναμε τη δράση άνω των 60. Έγινε αναστολή προστίμων. Καταθέσαμε την αγωγή κακοδικίας για τους δικαστές 28 Δευτέρου. Έγινε η προσφυγή για τους υγειονομικούς στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. 30 Δεκεμβρίου καταθέσαμε, 31 Δεκεμβρίου, ημέρα Σαββάτο και 6 ώρα, έτσι δεν είναι, Γιώργο? Παραμονή πρωτοχρονιάς. Αναγκάστηκαν αυτοί να εκδώσουν κία και να πάρουν πίσω τους υγειονομικούς. Άρον. Ναι, αν δεν είχαμε καταθέσει, δεν θα παίρναν πίσω τους υγειονομικούς. Είχαν ετοιμάσει σκεπτικό. Το είχε δημοσιεύσει ο Βενιζέλος στα νέα, στην εφημερίδα Τα Νέα. Το έχω ολόκληρο δημοσίευμα, το οποίο είναι επικώς εμετικό. Δηλαδή, ο άνθρωπος νομίζει ότι κάνει με χαζούς, έτσι. Ναι. Δεν γίνεται να λέει τέτοια πράγματα. Λοιπόν, και γράφει μέσα ότι βέβαια λέει, θα πρέπει να περιμένουμε, λέει, να δημοσιευτεί, λέει, και επίσημα η απόφαση. Υπόψη ότι η απόφαση δημοσιοποιήθηκε σε 3 μέρες. Άρα λοιπόν ο Βενιζέλος έσπευσε να το φτιάξει αυτό μέσα σε 1 ή 2 μέρες. Γιατί λοιπόν τον πήρε τόση καούρα τόσο άμεσα να το κάνει? Προφανώς λοιπόν ζοριστήκαν άσχημα από αυτή την ιστορία. Γι' αυτό και λέει ότι δεν έχει δημοσιευτεί ακόμα. Όταν δημοσιεύτηκε λοιπόν σε 3 μέρες, το έκανε μέσα σε 1 ή 2 μέρες. Πάρα πολύ άσχημα ζοριστήκαν. Ζοριστήκαν πολύ άσχημα. Επίσης κάποιοι άλλοι μπροστινοί, όπως ξέρει ο κόσμος, έκαναν προσφυγή στο ΣΤΕ για τα πρόστιμα άνω των 60. Βγήκε ανακοίνωση από το ΣΤΕ ότι πάλι το βγάλαν συνταγματικά ανεκτό αυτό. Λοιπόν, αλλά δεν έχουν τολμήσει ακόμα να την καθαρογράψουν. Ακόμα δεν έχουν τολμήσει να την καθαρογράψουν. Βέβαια, γιατί επίκειται ότι θα φάνε για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ακριβώς. Τα είπανε τώρα και οι Ευρωπαίοι. Έτσι. Ακριβώς. Για να τους δούμε. Συμφωνώ απόλυτα. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε την πίεση. Καταθέσαμε κατά το δικαστό του ΣΤΕ και τώρα, επειδή βγήκε μια άλλη κατάπτυστη απόφαση, γιατί ήταν μέρος της συμφωνίας της εγκληματικής οργανώσεως, να δώσουν το ελεύθερο στα φαντς να πάρουν τα σπίτια του κόσμου, πάλι συνταγματικά ανεκτά, πάλι μαγειρέματα κτλ. Και μιλάω για την απόφαση του Αρείου Πάγου, όπου δίνει το πράσινο φως στα φαντς, δεν έχουν κανένα ένομο συμφέρον να έρχονται και να παίρνουν τα σπίτια του κόσμου. Λοιπόν, για το λόγο αυτό κατεβάζουμε αγωγή, κάνουμε διπλή δράση. Κάνουμε αγωγή κατά των δικαστών του Αρείου Πάγου, αγωγή εναντίον του στα αστικά δικαστήρια. Το νομικό κομμάτι... Το νομικό κομμάτι τους το φυλάμε για έκπληξη και θα το δουν όταν θα κατεθεί η αγωγή στα αστικά δικαστήρια. Λοιπόν, γιατί υπάρχει ειδικότερα εμπειρία. Ακριβώς. Έχουμε και την εμπειρία. Έχουμε στενή γνώση. Ακριβώς. Και την ίδια στιγμή... Και τσακίσει στο παρελθόν. Και την ίδια στιγμή τους πάμε και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Διπλή δράση είναι αυτή εναντίον τους. Λοιπόν, την κατεβάσαμε αυτή τη δράση. Το ελεκτικό συνέδριο πρέπει και αυτοί να πάνε, γιατί είναι άλλο αλήτικο δικαστήριο. Άλλη αλητεία. Ναι. Να πω εδώ, συγγνώμη που διακόπτω, το ελεκτικό συνέδριο είναι υπεύθυνο για όλες τις δημόσιες δαπάνες. Δηλαδή, οπουδήποτε υπάρχει διαφθορά δημοσίου ακριβώς. Η συγκάλυψη είναι και από το ελεκτικό συνέδριο. Ακριβώς. Για να καταλάβετε, το ελεκτικό συνέδριο που δεν έχει πολύ ακουστεί. Επειδή ξέρω και έχουμε πάρα πολλά μαζεμένα για το ελεκτικό συνέδριο ως στρατιωτικοί γιατροί. Πάρα πολλά έχουμε. Πάρα πολλά. Ξέρω πάρα πολλά. Όρεξη να έχουμε. Είναι όλοι αυτοί. Όρεξη να έχουμε. Λοιπόν, η δίκη ορίστηκε για την αγωγή κακοδικίας των δικαστών του ΣΤΕ για τις 10...
Οκτωβρίου νομίζω του 23 και 6 ώρα το απόγευμα, γιατί είναι ειδικό δικαστήριο. Εάν τολμήσουν και τη βγάλουν αόριστη αυτή την αγωγή, γιατί δεν χάνεται η αγωγή αυτή με τίποτα και βασικά το νομικό κομμάτι έχει να κάνει στο ότι δεν είχαν στοιχεία, Γιώργο, όπως το είπες προηγουμένως, και βγάλαν μόνοι τους. Ναι, το ξέρω, και βγάλαν αυτή την κατάρτιση απόφαση. Εάν τολμήσουν και το κάνουν αυτό το πράγμα και δεν πληρώσουν την αγωγή, εμείς το επόμενο βήμα που θα κάνουμε θα είναι ΕΔΑΔ. Τελείωσε. Το αόριστη έχει και άλλη έννοια, βέβαια. Να δούμε πώς θα το κλειτώσουν. Να μην το καταλάβουν. Ακριβώς. Οφείλει υποχρεωμένος να καθορίσει τι είναι αόριστο, διευκρινήσεις. Όχι να το βγάζει υπάρχει νόμος ρητός όπου δεν βγαίνει καμία αγωγή αόριστη. Θα πρέπει να εξηγήσει τους λόγους και θα πρέπει να καλέσει τους δικηγόρους και να πει, παιδιά, κάτι δεν έχετε κάνει εδώ σωστά. Φτιάξτε το για να συνεχίσουμε τη δίκη. Δεν γίνεται για να βγαίνει μια δίκη, το αποτέλεσμα δίκης αόριστο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να ακυρώνει νομική διαδικασία αόριστη. Ακριβώς. Αυτά όμως γίνεται. Το ξανατονίζω. Μπορεί να σημαίνει και ότι ο δικαστής ήταν αρκετά βλάκας και ηλίθιος και έχει πολλούς βλάκες και ηλίθιους δικαστές. Πάρα πολλούς. Δεν κατάλαβε. Γιατί λοιπόν εγώ θα πρέπει να υποστώ τις συνέπειες μιας απόφασης ενός βλάκα? Γιατί γι' αυτό μιλάμε. Αν δεν το κατάλαβε, να πάει να περάσει πάλι σχολείο. Γιατί εγώ δεν είμαι υποχρεωμένος να υφίσταμαι τις δυσμενείς συνέπειες της απόφασης ενός βλάκα επειδή δεν κατάλαβε. Ακριβώς. Και είναι φιλόλογοι, το ξαναλέω. Ειδικά με θέματα οικονομικά δεν ξέρουν τη μάθη τους στην τύφλα. Από μαθηματικά όλοι αυτοί ήταν κουμπούρες στα σχολεία. Εμείς τους βοηθάγαμε να περάσουν. Και φυσικά δεν ξέρουν και τίποτα και με την υγεία. Εδώ την έχουν πατήσει. Έχω ξαναπεί, με βιολογικά θέματα πιο εύκολα συνεννοούμε με ένα τσοπάνι, πιο εύκολα συνεννοούμε με ένα βοσκό, με ένα γεωργό, με ένα αλλιέα. Μην το γελάς, γιατί οι άνθρωποι είναι μέσα στη θάλασσα. Ο πατέρας είναι αλλιέας. Είναι επαγγέλματος αλλιέας. Με τον πατέρα σου, αν μιλήσουμε για βιολογία, θα καταλάβει άμεσα πολύ περισσότερα από αυτά τα τούβλα. Αυτή η μόνη σχέση που έχουν με τη φύση και τη βιολογία είναι οι γλάστρες που ποτίζουν στο σπίτι τους και καμιά γάτα ή σκύλο αν έχουν στο σπίτι τους. Αυτή είναι η μόνη σχέση που έχουν με βιολογία. Ένας γεωργός λοιπόν, ένας αλλιέας, ένας κτηνοτρόφος είναι με τη φύση συνέχεια, υφίσταται τη φύση και πρέπει να προσαρμοστεί και να χρησιμοποιεί τη φύση. Γιατί αν δεν τη χρησιμοποιήσει, αυτός θα χάσει. Αυτοί λοιπόν ξέρουν και από ιατρική ξέρουν πολλά πράγματα. Μην νομίζετε ότι όταν τραυματίζονται τα πρόβατά τους, τα κατσίκια τους, τρέχουν στον κτηνίατρο. Μόνοι τους ξέρουν και να φτιάχνουν και πολλά και τραυματισμούς και εξαρθρώματα και τέτοια. Δηλαδή οι άνθρωποι ξέρουν πολύ περισσότερα. Δεν το κάνω πλάκα. Οι άνθρωποι ξέρουν πολύ περισσότερα από βιολογία. Το ξέρω αυτό. Τούβλα, ειδικά. Το ξέρω. Που είναι φιλόλογοι της κακιάς ώρας. Να πω εδώ, γιατί πρέπει να καταλάβουμε γιατί μιλάμε. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, τουλάχιστον τότε που έδινα εγώ Πανελλήνιες, η τρίτη δέσμη που ήταν τότε, ναι. Η πρώτη ομάδα σχολών που είχε τις υψηλότερες βαθμολογίες ήταν η ομάδα σχολών της φιλοσοφικής. Η δεύτερη ομάδα σχολών σε ύψος βαθμολογιών ήταν το ιστορικό αρχαιολογικό. Τρίτες και καταϊδρωμένες ήταν οι νομικές σχολές. Άρα λοιπόν από τους τρεις δεσμίτες, οι καλύτεροι πηγαίνανε φιλοσοφική, μετά στο ιστορικό αρχαιολογικό και μετά στη νομική. Από τους νομικούς τώρα, γιατί αυτό το έχω ακούσει από δικηγόρους, οι καλύτεροι όλων γίνονται δικηγόροι. Γιατί εκεί είναι η δυσκολία. Οι αμέσως επόμενοι γίνουν στο διπλωματικό σώμα. Γιατί πρέπει να ξέρουν διεθνές δίκαιο εκεί πέρα, πρέπει να μάθουν τους νόμους της χώρας που πάνε. Γι' αυτό είναι δύσκολο και αυτό. Ναι. Τρίτη και καταϊδρωμένοι πάνε λοιπόν οι δικαστές. Δηλαδή από την ποιότητα των αποφύτων νομικής, οι καλύτεροι γίνονται δικηγόροι, μετά είναι του διπλωματικού και μετά είναι οι δικαστές. Για να καταλάβουμε για ποια ποιότητα αντίληψης, νοητικής αντίληψης και ικανότητας μιλάμε. Κάντε τα συμπέρασματά σας. Δυστυχώς, Γιώργο, για μένα αυτά είναι τελείως φυσιολογικά κάτω από την πλήρη ανομία που ζει η χώρα. Είναι τελείως φυσιολογικά. Και να βγαίνουν τέτοιοι δικαστές και να υπάρχει αυτή η ανομία και να βγαίνουν και γιατροί και να προτείνουν πειραματικά σκευάσματα κτλ. Και να γίνονται δολοφονίες και να γίνεται αντικατάσταση του ελληνικού πληθυσμού και να κλέβουν τον κόσμο κτλ. Είναι τελείως φυσιολογικά όταν υπάρχει πλήρη ανομία. Οι δικαστές, να εξηγήσω και γιατί. Οι δικαστές δεν χρειάζεται να ερευνήσουν τίποτα. Τους τα πάνε έτοιμα οι δικηγόροι. Φυσικά, ναι. Να κάτσουν να καταλάβουν την υπόθεση που δεν τους αφορά. Εμένα μου έχει πει φίλος γνωστός μου, δικηγόρος δηλαδή, που είχε αναλάβει ένα πνευμολογικό θέμα και μάλιστα με είχε ρωτήσει και εμένα για αυτό το θέμα. Μου λέει αναγκάστηκα να γίνω πνευμονολόγος και μάλιστα του είπα κάποια πράγματα και μου λέει και κάποια. Τα έλεγα αυτά. Περιμένεις να τα ακούσεις μόνο από πολύ λίγες κλινικές ειδικότητες. Δηλαδή, μπορείς να τα ακούσεις από καρδιολόγο, από πνευμονολόγο ή παθολόγο.
ούτε από πολλές άλλες ειδικότητες. Και μου έλεγε κάτι όρους, κάτι που τα είχε καταλάβει, που αυτά μόνο ούτε οι γιατροί των περισσότερων ειδικότητων δεν τα ξέρουν. Ο άνθρωπος μου λέει: εγώ έγινα κόντυψα να γίνομαι πνευμονολόγος. Μπερδεύομαι εγώ, βγάζω τα μάτια μου, πρέπει να καταλάβουμε αυτό το θέμα και δεν υπάρχει υπόθεση έτοιμη ο δικαστής ότι καταλάβουμε μια ανάγνωση μου λέει. Δεν έχει ερευνήσει τίποτα. Αν δεν ερευνήσει, να μπει μέσα, να παλέψει, να κάτσει, να το ψάξει, να το βρει, δεν μπορεί να τα μάθει τίποτα. Παίρνουν λοιπόν αυτοί, ρίχνουν μια ματιά, ό,τι καταλάβουν. Τι περισσότερες φορές έχει πέσει και το ανάλογο τηλέφωνο, τι απόφαση να βγάλουν και αυτοί μου λέει: παίρνουν αποφάσεις. Θα αλλάξουν αυτά τα πράγματα, Γιώργο, θα αλλάξουν τα πράγματα. Όπως είπα στην αρχή, καταραίουν τα πάντα. Καταραίουν τα πάντα. Ήδη λοιπόν, να πούμε εδώ για το σιδηροδρομικό το δυστύχημα, το οποίο καλά θα το πούμε, θα κάνουμε μια αναφορά στο τέλος, γιατί έχω καταλάβει αρκετά πράγματα έχει γίνει, επειδή έχω και εμπειρία από αεροπορία. Ναι. Λοιπόν, να πω εδώ πέρα ότι ήρθε επιτροπή, η ΛΥΜΠΕ, έτσι, από την Ευρώπη, επιτροπή του Ευρωκοινοβουλίου, για να ελέγξει πράγματα που υπόψη ότι είχε πάει η Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για την ασφάλεια των σιδηροδρόμων. Αυτό έγινε στις 15 Φεβρουαρίου. Και στις 16. Και υπάρχει καταδικαστική απόφαση. Στις 16 ήταν. Στις 15, μια μέρα πριν, αυτοί εδώ για να έχουν τη νομική συγκάλυψη, προκηρύξανε διαγωνισμό πρόσληψης προσωπικού, μηχανοδηγών, σταθμαρχών, κάτι τέτοιο. Αντίστοιχες ειδικότητες. Γιατί? Για να παίξουν με τις λέξεις. Ότι και καλά, πριν τους κάνει το δικαστήριο η Ευρώπη, αυτή μια μέρα πριν κάνανε ενέργεια. Για να δείτε γιατί απατεώνες μιλάμε. Για αυτά είναι συμβουλές από νομικούς, έτσι. Να τους συμβουλεύουν οι νομικοί. Υπάρχει και καταδικαστική απόφαση, Γιώργο. Βέβαια. Λοιπόν, από την Ευρώπη. Ήρθε λοιπόν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή εδώ πέρα και ξέρετε τι έκανε λοιπόν αυτή η φασιστική κυβέρνηση. Γιατί φασιστική ναζιστική κυβέρνηση είναι. Ξέρετε τι έκανε? Προκαθορισμένα ραντεβού με υπουργούς, με τους σχετικούς υπουργούς, τα ακύρωσε. Επίσης, ακύρωσε η αστυνομία το αντίστοιχο ραντεβού που ήταν με την αστυνομία. Και ακύρωσε επίσης και το αντίστοιχο ραντεβού ο Ντογιάκος. Προσέξτε, φυσικά, όταν ήταν μνημόνια δεν μπορούσαν να πούνε όχι. Όταν ήταν όλες οι άλλες αλητίες που γινόντουσαν εκεί δεν μπορούσαν να πούνε όχι, μας λέει η Ευρώπη. Εδώ πέρα λοιπόν εφαρμόσαν αυτοί ό,τι θέλανε και ακυρώσαν όλα τα ραντεβού και αρνήθηκαν να τους δούνε. Για να καταλάβετε για ποιους ψεύτες και απατεώνες μιλάμε. Γι' αυτό και τους δώσανε κιόλας, Γιώργο, από την Ευρώπη. Βέβαια. Και τους λένε χοντρά πραγματικά κυρία, μια ευρωβουλευτής η οποία θα λέει πολύ χοντρά. Ναι, τους δίνουν στεγνά. Λοιπόν, ήταν ο Τζαβάρας, ένας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και γελούσε κιόλας. Γελούσε, και λέει, γράφει, πιστεύετε ότι και όσοι λέει ανεξάρτητα. Πώς θα ζούμε, λέει συνέχεια. Λέει. Ο άνθρωπος, το θέμα είναι τόσο καιρό και δεν έχει καταγγείλει. Φυσικά, ναι, φυσικά. Γιατί ο Λοβέρδος που ήρθε και φωτογραφίζει σύμβαση του 2014 και καλεί τους οικονομικούς εγγελείς. Εγώ δεν έχω ξανακούσει ποτέ να καλούν οικονομικούς εγγελείς και λέει να ψάξετε αυτή τη συγκεκριμένη σύμβαση και έχει ψωμί η υπόθεση. Δεν το έχω ξανακούσει εγώ ποτέ αυτό. Τα οποία είναι χαρμόσυνα νέα, όπως είπα και στην αρχή. Εγώ όμως, γιατί εγώ είχα πάει στους οικονομικούς εγγελείς κάποτε το 2013-2014 και τα βάλανε στα ράφια. Ναι, αλλάζουν τα πράγματα. Αυτά πήγανε σε μια εισαγγελία του λέγατε υποτίθεται κατά της διαφθοράς. Εγώ την έλεγα εισαγγελία της διαφθοράς, γιατί ήταν η ίδια διαφθορά από μόνη της. Ναι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν αυτή τη στήσανε, ήταν μάλλον ειδικού σκοπού. Πήρε όλα αυτά τα περί διαφθοράς, τα βάλε όλα στα ράφια. Ακούσατε που πήγε μια απόδοση από την άλλη. Δεν είναι μόνο αυτές. Έχω και 2 δικές μου υποθέσεις που είχα πάει εγώ. Ναι. Με μια διασπάθηση δημοσίου χρήματος στις ένοπλες δυνάμεις, στα νοσοκομεία συγκεκριμένα. Ναι. Λοιπόν, προϊστάμενος λοιπόν, μάλλον οι δύο που ήταν εκεί, ήταν συγκεκριμένο άτομο, το οποίο πρώτου βαθμού συγγενής ήταν εμπλεκόμενος με τεράστιο σκάνδαλο γνωστής φαρμακευτικής εταιρείας, για να καταλάβετε τι γίνεται. Και αυτό το εισαγγελικό πρόσωπο ήταν υποτίθεται να το διερευνήσει. Ο δε προϊστάμενος, μάλλον προϊστάμενος, ήταν ο Ντογιάκος. Για να καταλάβετε από πού προέρχονται. Φανταστικά. Γιατί μιλάμε για εφετείο Αθηνών, έτσι. Γιώργο, αν δεν σε πειράζει να τελειώσουμε τη δράση, να καταλάβουμε για να μην το χάσουμε. Λοιπόν, κατεβάζουμε τη δράση κατά των δικαστών του Αρείου Πάγου για την κατάρτιση της απόφασης που βγάλανε σχετικά με τα funds. Έχει δικαίωμα να λάβει όλος ο ελληνικός λαός. Στην διπλή δράση που κάνουμε είναι ομαδική αγωγή στα αστικά δικαστήρια και προσφυγή στο ΕΔΑΔ. Η δράση όπως την έχουμε κατεβάσει, μαζεύουμε χρήματα και κόσμο μέχρι τέλος του μήνα ή το πολύ μέχρι την πρώτη εβδομάδα του επόμενου μήνα, ώστε να έχουμε την οικονομική δυνατότητα και τη συμμετοχή του κόσμου για να δώσουμε μετά εμείς εντολή σαν ισονομία, στις νομικές ομάδες των ειδικών για το ευρωπαϊκό και στην Ελλάδα σχετικά με το ΕΔΑΔ και με την αγωγή, ώστε να ξεκινήσουμε με αυτή τη δράση. Το ΕΔΑΔ πάλι έχουμε
περιορισμό χρόνου, γιατί η απόφαση βγήκε 16 Φεβρουαρίου και έχουμε μόνο 4 μήνες να καταθέσουμε την προσφυγή στο ΕΔΑΔ, οπότε επήγει το θέμα αυτό και καλούμε όλο τον κόσμο να δηλώσει άμεσα συμμετοχή. Έχουμε βγάλει και όπως είπα προηγουμένως, το χρονοδιαγράμμα, έχουμε βγάλει και το κόστος, θέλουμε περίπου 1.000 άτομα 50 ευρώ ή 500 άτομα 100 ευρώ. Εάν πάτε στις δράσεις μας, θα το δείτε εκεί πέρα που τα αναλύουμε κτλ. Αλλά πρέπει ο κόσμος πραγματικά να καταλάβει τι γίνεται. Ένα μικρό σπρώξιμο χρειάζεται αυτή τη στιγμή από εμάς προς την εγκληματική οργάνωση για να ισοπεδώσουμε τα πάντα. Λοιπόν, να πω λίγο κάτι, γιατί μερικοί νομίζουν ότι όλα αυτά γίνονται δωρεάν. Λοιπόν, πηγαίνετε να ρωτήσετε, μπείτε στο ίντερνετ, ψάξτε να δείτε τι κόστη είναι αυτά για προσφυγές. Γιατί νομίζουν άλλοι ότι πάει και δωρεάν. Γιώργο μου, πηγαίνετε να τα δείτε. δείτε. Ξέρει αυτά τα πράγματα ο κόσμος. Ευρωπαϊκά δικαστήρια πηγαίνουν πολύ εξειδικευμένοι δικηγόροι, που σημαίνει ότι χρεώνουν, έτσι. Δεν πάει όποιος να είναι. Γιατί είχα πρόσφατα μια συνδιάξη από το Facebook, τέλος πάντων, με κάποιο άτομο, έτσι, η οποία είναι νομική σύμβουλο. Νομική σύμβουλο, έτσι σημαίνει. Δεν έχει κάνει καν μαχητική δικηγορία και έχει άποψη τώρα. Δεν ξέρει καν τι είναι το ΕΔΑΔ, καν τι είναι, έτσι. Λοιπόν, εδώ δεν μπορούσαμε να βρούμε στην Ελλάδα, αληθεύει Ζάκη, δεν μπορούσαμε να βρούμε στην Ελλάδα δικηγόρο που να ξέρει καλά αυτό το θέμα. Και αναγκαστήκαμε και απευθυνθήκαμε σε ειδικό δικηγόρο στην Κύπρο. Και για καλή μας τύχη κιόλας. Καλή μας τύχη και έτυχε, δηλαδή, και αυτό δεν το ξέραμε. Δηλαδή, τυχαία βρεθήκαμε. Όλα αυτά, δηλαδή, όλα αυτά είναι όμως έχει καλή κόστος. μας τύχη. Έχει κόστος αυτό το πράγμα. Μακάρι να μπορούσαμε να τα γράφουμε εμείς μόνοι μας και μάλιστα προσπαθούμε, τουλάχιστον με τους υγειονομικούς, μειώσαμε πολύ το κόστος, γιατί αν κάνουν κάποιες συγκρίσεις, θα πούνε γιατί για τους υγειονομικούς ήταν λιγότερο. Ναι, γιατί μεγάλο μέρος της δουλειάς αυτής ήταν ιατρικό κομμάτι, το γράψαμε εμείς, έτσι. Εγώ τεράστιες ώρες φάγαμε, τεράστιες ώρες. Ο Δημήτρης, ο Αράπογλου, έτσι. Και ο κύριος Αρβανίτης βοήθησε. Ο κύριος Αρβανίτης, βεβαίως. Με τη συγγραφή, με τα στατιστικά, ναι. Και κάναμε ένα μεγάλο μέρος αυτής της δουλειάς εμείς δωρεάν εντελώς και μειώθηκε το κόστος. Αλλά δεν μπορούμε αυτό το κόστος να το κάνουμε ελάχιστο. Δυστυχώς μπαίνει ένα σημαντικό κομμάτι νομικό και δεν μπορούμε να το βάλουμε εμείς αυτό το νομικό. Οι ειδικοί καταρχήν πρέπει να πληρώνονται και επίσης για όποιον έχει αμφιβολίες κτλ. Εμείς λέμε παιδιά, ελάτε να δουλέψετε μαζί μας, να δείτε, ειδικά όταν για τα μέλη μας για την αστυνομία υπάρχει απόλυτη διαφάνεια. Δείχνουμε και τους τραπεζικούς λογαριασμούς, τι μπαίνει και τι βγαίνει. Δεν υπάρχει κανένα. Από το ΣΔΟΕ πριν 1,5 χρόνο και δεν βρήκαν τίποτα. Ορίστε. Το οποίο είχε. Και από το ΣΔΟΕ δεν έγινε έλεγχος και δεν βρήκαν τίποτα πριν 1,5 χρόνο. Ναι. Δεν τα ξέρω αυτά τα πράγματα. Ο πόλεμος που γίνεται εναντίον μας φέρανε τις ΔΟΕ πέρυσι. Πριν 1,5 χρόνο. Όχι, πριν 1,5 χρόνο. Ναι, πριν από 1,5 χρόνο. Φέρανε τις ΔΟΕ σε μια μη κερδοσκοπική εταιρεία, ναι. Έτσι. Και τη ζητάγαμε μάλιστα και τη λέγαμε να μας δώσουν το αποτέλεσμα κτλ. Και δεν μας το δίναν, το κολοβαράγανε. Γιατί δεν μπορούσαν να δώσουν τίποτα. Και πρέπει να σου δώσουν αποτέλεσμα, δεν βρήκαν τίποτα και δεν θέλανε. Φυσικά. Και δεν θέλανε. Φυσικά. Αυτό το ΣΔΟΕ. Καλά, έχω γράμματα. Καλά, εντάξει, είναι. Γιώργο, η υπόθεση και αυτό που τονίζουμε στον κόσμο είναι ότι πρέπει να τελειώνουμε επιτέλους με την εγκληματική οργάνωση. Ελάτε, λέμε στον κόσμο, να τελειώνουμε. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη η τρέχουσα δράση που τρέχει και επίσης η άλλη πολύ σοβαρή δράση που τρέχει είναι σχετικά με την απόλυτη νοθεία που γίνεται στην Ελλάδα. Εμείς έχουμε ανακαλύψει, έχουμε στοιχεία για τις τελευταίες 2 εκλογές που έχουν γίνει, λοιπόν, με νούμερα, και έχουμε κατεβάσει πολύ, πολύ σοβαρή δράση. Είναι πάρα πολύ απλή, γίνεται μία αίτηση. Εμείς ήδη τις κάναμε τις αιτήσεις σε 332 δήμους της χώρας. Και το επόμενο βήμα που που είναι να γίνει, είναι να στείλουμε εξώδικες στο Υπουργείο Ιστορικών και εξώδικοι στις δικαστικές αρχές. Και βασικά η δράση αυτή τι είναι? Ενημερώνουμε όλους τους δήμους της χώρας, μάλλον όχι, αιτούμαστε από τους δήμους της χώρας την επομένη των εθνικών εκλογών να βγάλουν σε κοινή θέα τα αποτελέσματα από το κάθε εκλογικό τμήμα που είναι στην αρμοδιότητά τους και επίσης να το βγάλουν και στην σελίδα τους. Γιατί αυτά είναι στοιχεία που βάσει της εκλογικής διαδικασίας τα έχουν. Δεν ζητάμε κάτι το οποίο δεν το έχουν. Λοιπόν, και η δράση αφορά όλους τους πολίτες να κατεβάσουν την αίτηση, γιατί η αίτηση γίνεται, και να την αποστείλουν στο Δήμο που ανήκουν,
ώστε για κάθε περίπτωση για να υπάρχει και το απόλυτο ένομο συμφέρον και να συμμετάσχουν στα δύο αυτά εξώδικα που ανέφερα προηγουμένως, ένα προς το Υπουργείο Εσωτερικών και τον Βορύδη και στις δικαστικές αρχές. Και βασικά ενημερώνουμε όλους τους δήμους χώρας, ενημερώνουμε το Υπουργείο Εσωτερικών και τις δικαστικές αρχές ότι ζητάμε αυτό και ότι γίνεται η απόλυτη νοθεία, να πάρουν τα μέτρα τους. Λοιπόν, να τους δούμε τι θα κάνουν. Προσωπικά εγώ, Γιώργο, πιστεύω ότι με τις τελευταίες εξελίξεις και με τα χαρμόσυνα νέα που ανήγγειλα στην αρχή, που καταρρέει το τραπεζικό σύστημα, που δίνει ο ένας τον άλλον και από την Ευρώπη και στην Ελλάδα κτλ., εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν θα γίνουν εκλογές. Δεν τους βλέπω και δεν ξέρω το τι θα γίνει. Ο οποίος είναι όπου φυσάει ο άνεμος, όπου φυσάει ο άνεμος, βγήκε ο Ψαριανός και είπε να μην τις κάνεις καλή Σεπτέμβριο. Αυτός νομίζει ότι τις εκλογές γίνονται όποτε γουστάρει η κυβέρνηση, όσο ό,τι ώρα θέλει και άμα θέλει. Δηλαδή, οι τύποι είναι, θα κάνουν τις εκλογές τότε πότε θα έχουν ηρεμήσει ο κόσμος ή όταν θα έχει ηρεμήσει εννοητή. Να αλλάξει γνώμη για μας. Δηλαδή, θα κάνουμε τις εκλογές μόνο όταν θα μας βολεύει το αποτέλεσμα. Επειδή λοιπόν αυτοί εδώ πέρα κάνουν τη μία δεν υπάρχει περίπτωση, Γιώργο, να τους βολεύει το αποτέλεσμα και ήρθε αυτό το φωνικό, ήρθε αυτό το έγκλημα που έγινε στα Τέμπη. Λοιπόν, ο κόσμος έχει κατεβεί στους δρόμους, όπως ξέρεις, κατά χιλιάδες σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, δεν τους εμπιστεύεται κανένας. Εμείς τους έχουμε χτυπήσει με την αίτηση και γι' αυτό λέμε στον κόσμο, παιδιά, ελάτε να κάνετε και την αίτηση. Είναι πάρα πολύ απλή. Την κατεβάζετε, τη στέλνετε, παίρνετε μόνο αριθμό πρωτοκόλλου, τίποτα άλλο. Λοιπόν, και τα εξώδικα. Λοιπόν, να τους κοπανίσουμε από όλες τις πάντες, να τους βάλουμε κάτω από φοβερή πίεση. Εντάξει, γιατί αυτή είναι η ιστορία. Δεν πρόκειται αυτή. Δηλαδή και να κατέβουν στις εκλογές. Και αν βγάλουν και τα αποτελέσματα, θα δει και ο κόσμος στην πραγματικότητα ότι οι ζώντες που θα ψηφίσουν, ειδικά στις εκλογές αυτές, αν να ψηφίσουν, δεν θα είναι 500.000, δεν θα είναι 1 εκατομμύριο. Όχι, υπάρχει πολύ συγκεκριμένος λόγος που το κάνουν αυτό. Δεν είναι ότι και καλά είναι αυτό που λένε και με τις εκλογές, κολοκύθια. Τα αποτελέσματα είναι στημένα. Αλλά δεν μπορούν να τα στήσουν αυτή τη στιγμή και να βγάλουν πάλι τον κούλι. Με τίποτα. Γιώργο, τελευταίες εκλογές είχαν. Πόσο να τα στήσουν, όχι να τα στήσουν, ενώ δεν μπορούν να βγάλουν άμεσα αυτές τις ψευδείς δημοσκοπήσεις. Καλά, άσε τις δημοσκοπήσεις. Τελευταίες εκλογές, όπως έχουμε πει, βγάλανε αποτελέσματα τελικά ότι ψηφίσανε 5,5 εκατομμύρια κόσμος. Δηλαδή, μιλάμε για τρελά νούμερα. Τρελά νούμερα που δεν ήταν ούτε 2 εκατομμύρια. Και το έχουμε αποδείξει αυτό και με νούμερα. Εντάξει, το γράφουμε στη δράση. Απλά πράγματα. Αλλά τώρα για τις συγκεκριμένες εκλογές δεν θα τους ψηφίσει η μάνα τους από αυτή τη στιγμή. Και τους χτυπάμε και με τη δράση αυτή για να υπάρχει αλήθεια για τα εκλογικά αποτελέσματα. Εντάξει, γιατί πιέζουμε πολύ τους Δήμους. Οι Δήμοι, εδώ να τονίσουμε αυτό, Γιώργο, συμφωνείς να τονίσουμε, οι Δήμοι, εάν δεν το κάνουν, εντάξει, με αυτές τις κινήσεις που κάνουμε επειδή παίρνουμε αριθμό πρωτοκόλλου κτλ. Εντάξει, τι θα κάνουμε εμείς, Γιώργο? Με ακούς, έκασα? Ναι, σε ακούω. Τι θα κάνουμε, λέω, εναντίον των Δήμων? Μετά δεν θα τους κυνηγήσουμε. Δεν θα τους κυνηγήσουμε, να τους κυνηγήσουμε. Μπράβο. Γι' αυτό λέμε, παιδιά, πάρτε αριθμό πρωτοκόλλου και αν τολμήσουν και δεν τα κάνουν, λοιπόν, θα είστε 5, 10, 20, 50, δεν ξέρω πόσοι θα κάνετε και τα λοιπά μαζί με εμάς. Αγωγή. Γιατί είναι υποχρεωμένοι να τα αναρτήσουν σε κοινή θέα και στην ιστοσελίδα τους. Δεν είναι δική τους περιουσία, είναι δημόσια έγγραφα. Συμφωνούμε, Γιώργο? Συμφωνούμε. Ωραία. Λοιπόν, το ίδιο και για τις δικαστικές αρχές. Λοιπόν, που θα λάβουν την εξώδικη και τους ειδοποιούμε ότι γίνεται νοθεία. Το ίδιο και για το Υπουργείο Εξωτερικών με τον κύριο Βορύδη, που τους ειδοποιούμε ότι έχει γίνει αυτή η δράση, η αίτηση κτλ. Και πρέπει αυτοί να μεριμνήσουν ώστε όλοι οι Δήμοι να αναρτήσουν σε κοινή θέα και στην ιστοσελίδα τους τα εκλογικά αποτελέσματα από κάθε εκλογικό τμήμα. Και είμαστε πολύ συγκεκριμένοι, ζητάμε το παράρτημα 2, εντάξει, που έχουν πάνω στις φραγιδούλες και υπογραφές από κάθε εκλογικό τμήμα. Απλά δεν είναι τα πράγματα, πολύ απλά. Λοιπόν, και εγώ λέω τώρα με όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται, με την κατάρρευση των πάντων και από το εξωτερικό και στο ιστορικό, εγώ προσωπικά δεν βλέπω να γίνονται εκλογές. Βλέπω ότι θα αναλάβει η δικαστική εξουσία και εκεί θα γίνουν, θα έρθουν τα πάνω κάτω, γιατί πιστεύω
παρόλο που ξέρουμε και συμφωνώ απόλυτα μαζί σου με την δικαστική εξουσία και τους δόλιους που υπάρχουν ανάμεσά τους, γιατί τους βάζουν από την εκτελεστική εξουσία, δεν υπάρχουν τρεις εξουσίες, υπάρχει μία, έτσι είναι, όπως τα έχουμε πει πολλές φορές. Πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλοί δικαστές, οι οποίοι αυτοί θα κάνουν τη διαφορά, γιατί πρακτικά μπορούν αύριο να βγάλουν ένα φιρμάνι δικαστές και εισαγγελείς μαζί και να τους μαζέψουν όλους και να τελειώνει η υπόθεση. Αυτά είναι που πιστεύω, αλλά είναι προσωπική μου γνώμη, δεν λέω τώρα τη γνώμη της ονομίας, είναι γνώμη του Ζάκη του Πολυζωήδη, σύμφωνα με αυτά που βλέπω και που ξέρω. Λοιπόν, αυτές είναι οι δύο πολύ σοβαρές δράσεις που τρέχουν τώρα. Επίσης, τρέχουμε την αγωγή για τις πράξεις του νομοθετικού περιεχομένου, η αρχή όλων, και θα κατεβάσουμε, όπως έχουμε συμφωνήσει, Γιώργο, τον επόμενο μήνα την μεγάλη αγωγή. Θες να μιλήσεις για τη μεγάλη αγωγή? Ναι. Ουσιαστικά η μεγάλη αγωγή τι είναι? Όλη αυτή η ιστορία με τα κοβίδια είναι μια σειρά από πάρα πολλά ψέματα και απάτες, που ξεκινήσαν από το πρώτο βασικό ψέμα, ότι τα τεστ είναι διαγνωστικά. Αυτό είναι η βασική κολόνα αυτού του ψέματος. Με 2 δευτερεύουσες, το τι είδους ήταν αυτές οι λοιμώξεις, που ουσιαστικά ήταν μικροβιακές επιλοιμώξεις, αυτοί ήταν που βαρύνανε, όσοι βαρύνανε ήταν μικροβιακές επιλοιμώξεις, μετά την ιογενή, η οποία η ιογενής λοίμωξη απλά έριχνε τα λευκά αιμοσφαίρια, όπως κάναν όλες οι ιογενείς λοιμώξεις, ειδικά η ιογενής λοιμώξη αναπνευστικού. Αυτό είναι παλιά γνώση, δεν είναι και τωρινή. Λοιπόν, αλλά πλασάροντας είναι μόνο οι ιογενείς, δεν τους δίναν αντιβιωτικά καθόλου. Και βγήκαν και υπάρχει και μελέτη στο Σάνφορντ, που είναι του 20, του Οκτωβρίου του 20, που απομονώσαν 8 ή 9 μικρόβια και το λέει κιόλας. Το 95% από αυτούς βρήκαν μικρόβια. Από αυτούς ήταν διασωληνωμένοι. Λοιπόν, αυτή είναι η δεύτερη μεγάλη απάτη, γιατί εκεί χρειαζόταν να εντυπωσιάσουν τον κόσμο. Το πρώτο με τα τεστ για να εντυπωσιάζουν με νούμερα. Το δεύτερο ήταν για να εντυπωσιάζουν με βαρύτητα περιστατικών, γιατί κάποιοι έπρεπε να βαρύνουν πολύ. Οπότε ουσιαστικά τους αφήνανε. Και υπάρχει και συγκεκριμένο περιστατικό στη Μαλαισίνα, όπου ενώ ξεκίνησαν να τους δίνουν αντιβιωτικά όπως ξέρανε τυπικά και κλασικά οι γιατροί, τους πήραν τηλέφωνο από ό,τι έχω μάθει από τον ΕΟΔΗ και τους είπαν να σταματήσουν τα αντιβιωτικά. Και μόλις τα σταματήσαν ήταν από ένα γάμο. Έτσι, άρχισαν όλοι και βαραίνανε. Με αποτέλεσμα να πεθάνουν καμιά 20 άτομα. Σταματήσαν τα αντιβιωτικά. Αυτό είναι εγκληματικό. Λοιπόν, και η τρίτη μεγάλη απάτη ήταν το θέμα με τα εμβόλια. Αφήνω το κομμάτι ότι ήταν πειραματικά και όλα αυτά. Ξεκινάμε από το βασικό, ότι αυτού του τύπου μεταλλάσσονται όλη την ώρα, γιατί πολύ απλά, επειδή μεταδίδονται πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα προκαλέσουν σε μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού ανοσία. Αν δεν αλλάξουν λοιπόν, αν δεν κάνουν κάποια αλλαγή, απλά δεν θα βρίσκουν μετά άλλους ευάλωτους, δεν θα μπορούσαν να κάνουν λίμωξη, δεν θα μπορέσουν να πολλαπλασιαστούν και θα ψοβήσουν, πεθάνουν. Οπότε τι κάνουν? Κάνουν αυτό το κόλπο, το οποίο είναι παλιό κόλπο στη φύση, το κάνουν πάρα πολλοί τύποι ιών, μεταλλάσσονται όλη την ώρα κάνοντας πολλές μεταλλάξεις, ώστε κάποιες από αυτές να μην αναγνωρίζονται πάλι, ώστε να μπορούν να ξανακάνουν κάθε φορά κύκλο και έτσι να επιβιώνουν. Λοιπόν, δεν έχει νόημα ιατρικός να κάνεις εμβολιασμό πληθυσμού κατά ενός αιτίου που μεταλλάσσεται όλη την ώρα. Οι εμβολιασμοί έχουν έννοια μόνο για τα αίτια που είναι σταθερά και δεν μεταλλάσσονται. Όπως είναι η ανεμοβλογιά, η ευλογιά, η φυματίωση, η παροτίτιδα, η ηλαρά, η πολιομιελίτιδα, έτσι, ο κυταρομεγαλοϊός και όλα αυτά που ξέρουμε. Τα γνωστά εμβόλια. Εμβόλια κατά νοσογόνων παραγόντων που μεταλλάσσονται όλη την ώρα είναι ιατρικός ηλίθιο. Αυτή είναι η τρίτη απάτη που. Και γύρω από αυτές στήθηκαν καμιά 40-50 απάτες και ψέματα. Λοιπόν, η μεγάλη αγωγή αφορά όλο αυτό το οικοδόμημα. Ξεκινάμε να αποδομούμε. Έχει γίνει ήδη αυτό. Ξεκινάμε ήδη να αποδομούμε το κομμάτι με τα τεστ. Το έχω εξηγήσει πάρα πολλές φορές, δεν ξέρω το πω πολύ σύντομα, ότι το να εντοπίζεις χημικά συστατικά του σώματος, γιατί το PCR εντοπίζει DNA, και το άλλο, και το lateral flow, δηλαδή αυτό που λένε rapid test κλπ, εντοπίζει πρωτεΐνες του σώματος. Από πότε το να εντοπίζει χημικά συστατικά του σώματος ενός όντος σημαίνει ότι αυτό ζει κιόλας? Στο πτώμα αυτού του όντος, τα ίδια πράγματα θα εντοπίζεις. Εδώ τους νεκρούς, του τραγικού αυτού δυστυχήματος που έγινε στα Τέμπη, πώς τους ταυτοποιούνε? Με DNA δεν τους ταυτοποιούνε. Άρα ζούνε ακόμα. Αυτό λένε. Άρα ζούνε ακόμα. Ακριβώς. Δηλαδή, το PCR DNA, για την ακρίβεια RNA, είναι που το μετατρέπει. Δηλαδή Γιώργο,
Ωραία. Δηλαδή Γιώργο, θα κάνουμε τη μεγάλη αγωγή για τα 3 αυτά μεγάλα ψέματα που λες ότι έχουν και κάνει. Όλα τα υπόλοιπα. Έχουν πει όλα μαζί. Ναι, εντάξει, ξεκινάμε από αυτά τα 3 και παρακάτω αναλύονται και τα υπόλοιπα. Έχουν πει πάρα πολλά μέσα. Έχουμε αδιαφυσβήτητα στοιχεία στα χέρια μας και ξένες αποφάσεις και επιστημονικά στοιχεία που δεν καταρρύπτουν με τίποτα. Εκεί συμμετέχει όλος ο ελληνικός λαός. Όλος ο ελληνικός λαός. Μπράβο, θα την κατεβάσουμε αυτή τη δράση τον επόμενο μήνα. Λοιπόν, να είστε συντονισμένοι. Λοιπόν, και πάμε να τους ταράξουμε στην νομότητα. Γιατί όλα αυτά που κάνουμε είναι να τους ταράξουμε στην νομότητα. Σύμφωνοι, να τους βάλουμε. Οι στόχοι μας, αυτοί που θα χτυπηθούν δηλαδή με αυτή τη νομική δράση, είναι οι κυβερνητικοί όλοι. Όλοι οι κυβερνητικοί, οι δικαστές, όλοι αυτοί οι δόλοι δικαστές. Είναι επίσης όλοι αυτοί οι δόλοι απατεώνες ψευτογιατροί. Όλοι αυτά τα ιατροτσιράκια, όλα αυτά τα ιατροτηλεμαϊντανοί που βγαίνανε, γιατί είναι αυτοί οι κύριοι. Είναι επίσης όλοι αυτοί οι δημοσιοκάφροι που τα διαφημίζανε. Είναι επίσης οι συγκεκριμένοι εφοριακοί που γίνανε όργανα να εκβιάζουν τον κόσμο. Για πόσους υπολογίζεις για να έχουμε στο δικόγραφο, γιατί ξέρεις, όλοι αυτοί θα πρέπει να λάβουν επιδόσεις. Λοιπόν, και η επίδοση από δικαστικό μελετή στοιχίζει 50 ευρώ η κάθε επίδοση. Για κάθε διαφορετικό πρόσωπο. Η εμένα είναι, θα πρέπει να δοθούν στους κύριους συντελεστές. Δηλαδή, το Μητσοτάκη, τον Πλεύρη. Ναι, στους κύριους, εντάξει, κατάλαβα. Θα βάλω και τον Κικίλια, γιατί είχε διατελέσει και αυτός υπουργός. Ναι. Και τον Κικίλια. Στον Παυλόπουλο, στη Σακελαροπούλου, εντάξει, γιατί αυτοί υπογράψαν και τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου. Ναι, λοιπόν. Σε όλους τους... Επίσης θα πρέπει να πάνε οπωσδήποτε στους επικεφαλείς των 3 ανωτάτων δικαστηρίων και την Ένωση της Δικαστηρίας. Ναι. Γιατί 5 είναι αυτοί, 5. Έκανα μηνυτήριο αναφορά το 9 Σεπτεμβρίου του 2021. Δηλαδή... Και τους κάναμε εξώδικα να το μελετήσουν. Επίσης, σίγουρα θα πρέπει να περιλάβει τα 2 καθάρματα εισαγγελείς του Πρωτοδικείου Αθηνών, που ο ένας το έβαλε στο αρχείο και ο άλλος αρνήθηκε να μου πει την αιτία και μου το έχει γράψει και ο τα ονοματεπώνυμά τους. Έχω τα ονοματεπώνυμά τους. Αυτά τα 2 καθάρματα. Δηλαδή έχουμε 30, 35, 40, θα έχουμε καμιά πενταριά ενάγοντες εκεί μέσα. Ας ξεκινήσουμε με αυτούς σε πρώτη φάση και μετά θα πάρει μπάλα και τους υπόλοιπους. Καμιά με πενταριά θα έχουμε. Σίγουρα τους κυβερνητικούς. 5-5-25, εντάξει, μιλάς 2,5 με 3 χιλιάρικα μόνο οι επιδόσεις. Οι κυβερνητικοί πόσοι θα είναι, 3-4, 5. Εντάξει, θα τους μελετήσουμε και θα συμβουλευτούμε και την νομική ομάδα, αλλά είμαι απόλυτα σύμφωνος για την ιστορία αυτή. Λοιπόν, αυτή θα είναι αγωγή, η μεγάλη αγωγή όπως την ονομάζει ο Καρστινός. Λοιπόν, παίρνει μπάλα τα πάντα. Ναι, και περιλαμβάνει τα πάντα. Λοιπόν, έχει δικαίωμα συμμετοχής, θα έχει δικαίωμα συμμετοχής όλος ο ελληνικός λαός. Πλην αυτόν που θα τη φάνε. Ναι, δεν μπορεί να συμμετέχουν αυτοί που ήταν θύτες. Όχι. Αυτοί εξαιρούνται, που εγώ δεν τους θεωρώ και Έλληνες. Ναι, συμφωνώ. Ωραία, εντάξει, λοιπόν. Η Ελλάδα μπορεί να είναι, Έλληνες δεν είναι. Ωραία, λοιπόν, να κάνουμε μια ειδική μνήμα για τους υγειονομικούς. Η ισονομία τρέχει σε συνδυασμό με την νομική ομάδα στη Θεσσαλονίκη με τον κύριο Κωστόπουλο. Αγωγή για τους υγειονομικούς εφόλης της ύλης από 1η Ιανουαρίου του 2021 μέχρι 31 Δεκάτου του 2022. Να δικαιωθούν οι άνθρωποι από την πρώτη μέρα. Του 2022 για να δικαιωθούν και να πάρουν επίσης και τα. Συγγνώμη, όλο το ξεχνάω. Είναι. Όχι για τα δεδουλευμένα, για τη σύνταξή τους. Όλα τα πάντα είναι. Ναι, τα πάντα. Ναι, γιατί. Είναι 4. Είναι οι μισθοί που έπρεπε να τους δώσουν. Ναι. Είναι οι λοιπές απολαβές όπως είναι οι εφημερίες. Μπράβο, οι εφημερίδες που τις έχουν χάσει. Τα συντάξιμα που δεν τους τα μετράνε. Ναι. Και είναι και η προϋπηρεσία. Και η προϋπηρεσία, εντάξει. Λοιπόν, αυτά 4. Ωραία, περιλαμβάνονται αυτά μέσα στην αγωγή αυτή που κάνουμε με τον κύριο Κωστόπουλο. Την αγωγή αυτή την τρέχει η ισονομία. Εμείς είμαστε οι εντολές. Σύμφωνοι, συνεργαζόμαστε με τον κύριο Κωστόπουλο. Έχουμε την οργάνωση και τάξη όπως έχουμε κάνει σε όλες τις άλλες δράσεις. Λοιπόν, και μέχρι στιγμής μαζεύονται αρκετοί υγειονομικοί. Συγχαρητήρια σε 2-3 νοσοκομεία που έχουν έρθει σχεδόν όλοι. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα έρθουν και άλλοι. Για τους υγειονομικούς είναι αυτό. Και συγγνώμη για να τελειώσω αυτό το πράγμα. Και επίσης έχουμε κατεβάσει δράση για τους υγειονομικούς να κάνουν αίτηση στα νοσοκομεία τους
επειδή γύρισαν στα νοσοκομεία και ακόμα τους ζητάνε, συνεχίζεται η απάτη, όπως έχω πει. Είμαστε μοναδική χώρα που συνεχίζεται η απάτη και τους ζητάνε ακόμα να κάνουν τεστ, όπως είπες προηγουμένως, είναι με μαϊμού και να φοράνε και φήμοτρα. Εντάξει. Βγήκε ένας αλυταράς από μια δομή υγείας κάπου στη Βόρεια Ελλάδα, κάπου δεν ξέρω τι, αλυταράς, και έδωσε μια απάντηση. Αυτός ο αλυταράς, ο αγράμματος, γιατί περί αυτού πρόκειται, λέει ότι δεν τον ενδιαφέρει, λέει, αμφιβόλου λέει, ποιότητας, λέει, εργασίες, μιλάει για τις 178 μελέτες, μιλάει δηλαδή επίσης για το φυλάδιο των ίδιων των οδηγιών του τεστ που λέει ότι δεν είναι διαγνωστικό, έτσι, γιατί έχουμε αναλύσει αυτό. Μιλάει αυτό. Ποιος είναι αυτός? Ένας από μια δομή που είχε δώσει την απάντηση, που έδωσε σε μια από τις αναφορές, που έδωσε ότι δεν είναι. Μάλιστα, ναι. Αμφιβόλου ποιότητας, λέει, μελέτες. Ποιο? Το τούβλο, ο αγράμματος, το κομματόσκυλο, γιατί περί τέτοιου πρόκειται. Είναι ο επικεφαλής μιας δομής υγείας κάπου στην Βόρεια Ελλάδα, δεν έχει σημασία, αν χρειάζεται να το πούμε. Καταλαβαίνετε πώς λειτουργούν και εγώ εφαρμόζω, λέει, τους νόμους. Δηλαδή, άμα ο νόμος πάει αντίθετο με τη φύση, δεν τον νοιάζει, θα συνεχίσει τους νόμους. Δηλαδή, ο νόμος είναι πάνω από τη φύση. Για να καταλάβετε τι και πάνω, κοπάνημα να πληρώνουν μέχρι και τα εγγόνια του αυτές τις αλητίες. Γιατί πρόκειται για αλήτη. Πρόκειται για αλήτη κομματός και γι' αυτό τον πρέπει να βάλει επικεφαλής εκεί πέρα, για να κάνει ακριβώς αυτό. Φυσικά. Να πω και κάτι ακόμα εδώ. Οι υγειονομικοί επιστρέψαν από 1η Πρώτου. Έτσι. 2 ακριβώς μήνες μετά γίνεται αυτό το φοβερό δυστύχημα στα Τέμπη. Συγγνώμη, δολοφονία ήταν, Γιώργο. Μπόρεσα και ανταποκρίθηκαν τα νοσοκομεία. Γιατί είχαν επιστρέψει όλοι αυτοί. Όχι ότι εμείς μπορούσαμε να προβλέψουμε το τροχαίο, αυτό που έγινε. Τροχαίο εννοώ γιατί αφορά τροχούς, έτσι. Τροχαίο λέγεται και αυτό. Όχι ότι μπορούσαμε να το προβλέψουμε, αλλά καταλαβαίνετε τι θα γινόταν αν δεν είχαν προσφύγει οι υγειονομικοί εκεί. Αυτοί οι λίγοι 10% που πήγαν τελικά. Και οπότε δεν θα τους είχαν πάρει. Αυτοί τα νοσοκομεία δεν θα είχαν ανταποκριθεί. Πόσοι θα είχαν πεθάνει από τους τραυματίες που πήγαν στα νοσοκομεία. Και από ό,τι έχω καταλάβει, δεν έχουν πεθάνει. Δεν έχει πεθάνει κανένας από αυτούς που διακομίστηκαν ζωντανοί. Ναι. Έτσι, αυτή την εντύπωση έχω. Ευτύχημα ήταν και αυτό, όπως γίνανε και τα πράγματα. Εδώ θα ήθελα και να σημειώσω, γιατί το είπα στην. Δεν μπορούσαμε και ανθρώπινες ζωές με αυτό που έγινε. Άμεσα. Δεν λέμε το αυτονόητο ότι από τη στιγμή που επιστρέφει ο κόσμος γενικώς στα νοσοκομεία βοηθάει ανθρώπους. Μιλάμε για άμεσα, για συγκεκριμένο περιστατικό. Ναι. Έχεις δίκιο. Λέω υπόθεση εργασίας. Υπόθεση εργασίας, εντάξει. Αλλά εντάξει, είναι πολύ κοντά στην αλήθεια, πιστεύω. Όχι, να το πω αυτό, γιατί όταν κάτι είναι σωστό, πρέπει να το πηγαίνουμε μέχρι τέλους. Αυτό το πω, να πω ένα από τα πολλά περιστατικά που έχω από την εμπειρία μου στην αεροπορία. Κάποτε που υπηρετούσα στην Αδραβίδα, έτσι. Καταρχήν, σύμφωνα με την συνθήκη της Γενέβης, οι υγειονομικοί σχηματισμοί απαγορεύεται να χτυπιούνται. Αντίστοιχα όμως, οι υγειονομικοί σχηματισμοί, δηλαδή ιατρία κλπ., απαγορεύεται να είναι πάνω ή πλησίων στόχων. Γιατί αλλιώς θα βάζει ο καθένας τα ιατρία του πάνω στους στόχους για να μην τα πειράζει. Ναι. Άρα λοιπόν απαγορεύεται. Το ιατρείο λοιπόν που είχαμε στην Αδραβίδα, στο αεροδρόμιο, ήταν το ισόγειο του πύργου ελέγχου. Ο πύργος ελέγχου είναι ένας από τους βασικούς στόχους. Και δίπλα υπήρχε άλλος στόχος που λέγεται διάδρομος προσγείωσης. Αυτό είχα φάει. Είχα σπάσει τα νεύρα μου να το λέω, να κάνω αναφορές και τα λοιπά, να βγει. Είχα κοντραριστεί με τη διοίκηση και όταν ήρθε επιθεώρηση από το ΓΕΑ, πήγα και το έγραψα εγώ παρατήρηση για τη μονάδα ότι πρέπει να βγει αυτό. Εκτός ότι είχε και πολλά άλλα οργανωτικά θέματα. Καταρχήν ήταν μέσα η διαρρύθμιση, γιατί αυτό ήταν αποθήκη ουσιαστικά, το κάνανε ιατρείο αυτή δήθεν, όπου έμπαινε το φορείο στο διάδρομο, αλλά δεν είχε αρκετό φάρμακο στο διάδρομο να στρίψει το φορείο να μπει στα δωμάτια. Δηλαδή τον ασθενή, αν έρχονταν με φορείο, τον εξέτασε στο διάδρομο. Δεν μπορούσε να τον εξετάσει μέσα στα δωμάτια. Δεν είναι χώρα για να μπει. Δηλαδή για τέτοια κατάσταση. Και μάλιστα με είχε ρωτήσει τότε ο αξιολογητής, μου λέει: πώς όταν του το έδειξα, μου λέει: και πώς του βάλει. Λέω: έχω κάνει πατέντα, του λέω. Θα ανοίγουμε το παράθυρο, ήταν σειρώμενο και το βάλουμε από το παράθυρο. Δεν κάνω πλάκα. Μιλάμε για το 2007. Αυτό λοιπόν έκατσα το έγραψα εγώ παρατήρηση, δηλαδή τις παρατηρήσεις που έγραψε ο αξιολογητής, τις έγραψα εγώ όλες. Λοιπόν, να μην συζητήσω τώρα το τι κυνήγημα έφαγα από τη διοίκηση κτλ. Τέλος πάντων, φεύγω, γιατί μετά το κατάλαβε και ο ίδιος ο αρχηγός τότε, και μάλιστα ο αρχηγός έτσι, με δικό του προσωπικό σήμα με πήρε κατευθείαν από τη μονάδα. Μου λέει: κινδυνεύεις εκεί που είσαι, γιατί τα είχα εξηγήσει αυτά και μετά. Γιατί το πάλευα μέχρι τέλους. Λοιπόν, αν θυμάστε καλά, το καλοκαίρι του 2007 γίνανε κάτι σεισμοί εκεί πέρα, στην Ηλία. Λοιπόν, οι σεισμοί αυτοί είχαν σαν συνέπεια πάθει μεγάλες ζημιές στο κτίριο του πύργου ελέγχου. Το οποίο δεν έπεσε το πάνω μέρος, γιατί το πάνω είναι ελαφριά κατασκευή, επειδή είναι γύρω-γύρω τζάμι, για να βλέπουν, δεν είναι, μπορεί να έχει βαριά σκεπή, είναι ελαφριά κατασκευή. Το από κάτω όμως ήταν κανονικό κτίριο. Και πέσαν οι σοβάδες αυτοί και γέμισε. Λοιπόν, εγώ την πρώτη μου δουλειά ήταν να πάρω τηλέφωνο κάτω να δω τι έγινε, πώς τραυματίστηκε κάποιος από το προσωπικό που είχα.
Και μου είπανε μόλις 20 μέρες είχαν μεταφερθεί στο καινούριο κτίριο, το οποίο ήταν αυτό που είχα προτείνει εγώ. Μάλιστα. Γιατί είχα προτείνει ένα άλλο κτίριο, το οποίο το γνώριζα για κουρίο και κάτι αποθήκες. Και το είχα δει εγώ, ήταν πιο καλή κατασκευή, ήταν πολύ καλύτερο και ήταν μακριά από τους στόχους. Και είχα προτείνει αυτό και μάλιστα είχα πάει και στη διεύθυνση υγειονομικού τότε και στον ίδιο τον αρχηγό και του είχα δείξει χάρτες. Και του είχα πει: εδώ πρέπει να πάει στο ιατρείο. Και είχαν μεταφερθεί μόλις 20 μέρες πριν και δεν είχε πάει τίποτα και το κτίριο. Το άλλο ΔΕΗ ήταν ερείπιο, αυτό το κατεδαφίσανε. Ερείπιο. Μπορεί να έχει σκοτωθεί κόσμος εκεί. Καταλαβαίνω. Δεν πρόληψα εγώ το σεισμό. Όχι, δεν το έκανα για το σεισμό. Αλλά όταν κάτι είναι σωστό να γίνει, πρέπει να επιμείνει μέχρι τέλους. Μπορεί λοιπόν να έσωσα και ανθρώπινες ζωές. Ναι. Ευτυχώς δεν χρειάστηκε να το μάθω. Μιλάμε για το 2007. Ψάξτε μερολόγια αν έγιναν σεισμοί το καλοκαίρι του 2007 στην Ηλία. Θα μπορούσε να έχει εγκρινήσει η αεροπορία ανθρώπους. Εδώ θα ήθελα για να πω και κάτι άλλο που είχα πει στην περασμένη εκπομπή που είχα κάνει. Γιατί και τα λέω αυτά μετά από συμβουλή από τους ειδικούς, την νομική ομάδα για το Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Λοιπόν, είναι μια πολύ σοβαρή υπόθεση με τα τέμπη. Είχαν 2.500 κόσμο, Γιώργο, και τους είχαν μείνει και είχαν αφήσει περίπου 700. Δεν γίνεται για να έχεις ασφάλεια σε τρένα και σε τα λοιπά και ειδικά όταν έχει να κάνει με κόσμο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα σοβαρό παράρτωμα. Είναι παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αυτή είναι η συμβουλή που μου έδωσε εμένα η νομική ομάδα. Οι συγγενείς των θυμάτων και τα λοιπά μπορούν να πάνε κάλλιστα στα ευρωπαϊκά δικαστήρια για να βρουν τα δίκαια τους. Τι γίνεται, κάτι άλλο το οποίο δείχνει ότι έχουν χάσει την μπάλα η εγκληματική οργάνωση εκ των ανατολισμάτων, είναι ότι δίνουν χρήματα στους συγγενείς των θυμάτων ή αν έχουν μείνει ανάπηρα. Το λάδωμα, αυτό ξέρουν. Ναι, εντάξει, αλλά αυτό όμως δεν έγινε ούτε για το μάτι έγινε, ούτε για τις φωτιές στην Πελοπόννησο έχει γίνει, ούτε για τις πυρκαγιές κτλ. Ναι, για μένα αυτό δείχνει ότι βρίσκονται σε πλήρη πανικό. Γιατί αυτή τη στιγμή ο κόσμος τους δείχνει πλήρη απαξίωση, το έχουν καταλάβει ότι μετράνε μέρες, δεν ξέρω, ώρες, μήνες, δεν ξέρω, αλλά για μένα πολύ σύντομα θα δούμε επόμενους μήνες πολύ θετικά αποτελέσματα να γίνονται, θα έρθουν τα πάνω κάτω. Λοιπόν, να πω κάτι. Και το λέω αυτό και δημόσια για τις οικογένειες, γιατί έχουν πέσει κάτι δικηγόροι οι οποίοι κάνουν, Γιώργο, ποινικά. Δηλαδή άμεσα τους πιάσανε και πάνε για να κάνουν ποινικά, τα οποία ποινικά, όπως ξέρεις, δεν οδηγούν πουθενά. Όχι, είναι απλό. Από το άρθρο 86, επειδή είναι εμπλεκόμενοι υπουργοί, θα πάει στη Βουλή. Θα πρέπει η Βουλή λοιπόν να αποφασίσει εάν αυτοί θα διωχθούν ποινικά. Λέει όμως ότι αν δεν αποφασίσει η Βουλή εντός 3 μηνών, θεωρείται ότι δεν έδωσε την άδεια να προχωρήσει η υπόθεση. Η Βουλή λοιπόν τι κάνει, δεν παίρνει καμία απόφαση. Ακριβώς. Οπότε σιωπηρά δεν επιτρέπεται και τελειώνει η ιστορία. Και τελειώνει η ιστορία, λοιπόν. Διαβάστε το άρθρο 86 και ειδικά στο τέλος που λέει: σε περίπτωση, λέει, παραπομπής προσώπου που είναι ίδια τέλεσε μέλος κυβέρνησης ή υπουργός στο ειδικό δικαστήριο, που δεν γίνεται ποτέ αυτό, λέει, συμπαραπέμπονται και τυχώς συνένοχοι. Δηλαδή, αν δεν παραπεμφθεί, γιατί αυτό και ανάποδη αντάγνωση, αν δεν παραπεμφθεί ο υπουργός, δεν παραπέμπονται οι συνένοχοι. Ακριβώς. Καταλάβατε ποια είναι η δολιότητα. Δεν πάμε με το ποινικό. Αστικό πηγαίνουμε, γιατί εκεί. Αστικό πηγαίνουμε. Ακριβώς. Και το λέμε αυτό για την ιστορία. Το λέμε αυτό για την ιστορία που έχουν βγει οι δικηγόροι και μιλάνε για ποινικά. Μάλιστα. Πρέπει να κάνουν ποινικά, αλλά πρέπει να κάνουν και αστικά μαζί. Μάλλον πρώτα αστικά και μετά ποινικά. Λοιπόν, για να τρέχουν και τα δύο παράλληλα. Αυτά για να ξέρει ο κόσμος. Τώρα, κάτι άλλο που θέλω να πω για τις διαδηλώσεις και τις ιστορίες που γίνανε από τον κόσμο. Φοβερά πράγματα. Ο κόσμος δείχνει την οργή του. Δεν είναι μόνο για τη δολοφονία των παιδιών που έγινε. Είναι συσσωρευμένη οργή και για το COVID business, Γιώργο, για την απάτη με τον ιό και για τους λάθρο εισβολείς που έρχονται στην Ελλάδα και για το μακεδονικό, όλα μαζί, και την ανέχεια, για τη ΔΕΗ και τα λοιπά. Έχουν γίνει άπειρα εγκλήματα και έχουν γίνει άπειρα εγκλήματα, ναι. Και ο κόσμος εκφράζει την οργή του. Συμφωνούμε απόλυτα να βγει ο κόσμος και να κάνει εκτόνωση. Αυτό που προτείνουμε σε όλο τον κόσμο είναι να βάλουν και υπογραφούλα. Γιατί οι διαμαρτυρίες, τα συλλαλητήρια, οι σκληρές επιστολές κτλ. Δεν παίρνουν αριθμό πρωτοκόλλου. Λοιπόν, αυτό συμβουλεύουμε και αυτό προτείνουμε. Γιατί θα γίνουν πολύ θετικά πράγματα. Θα πρέπει να έχουμε
ένδικα μέσα τα οποία ανατρέχουν, δηλαδή έχουμε αριθμό κατάθεσης, αριθμό πρωτοκόλλου κτλ. Και έτσι θα διασφαλίσουμε ότι δεν θα ξεφύγει ποτέ κανένας. Ελπίζω να είμαι κατανοητός. Λοιπόν, και όσο για τα χρήματα γιατί αυτό είναι το μόνο πράγμα το οποίο προσπαθούν για να βρουν οι δόλοι κτλ. Για την όλη ιστορία. Ο περισσότερος κόσμος ξέρει ότι όλες αυτές οι δράσεις, Γιώργο, ειδικά δικαστήρια και έχει γίνει πολύ ακριβή η δικαιοσύνη, ειδικά στην Ελλάδα, αυτό το ξέρεις. Την κάνανε επίτηδες για να μην πηγαίνει ο κόσμος. Για να μην πηγαίνει ο κόσμος. Λοιπόν, οι δράσεις που κάνουμε είναι συλλογικές, εκατοντάδες κόσμου, χρειάζεται οργάνωση, τάξη και φυσικά τα έξοδα είναι τεράστια. Εντάξει, για τα δεδομένα, και γι' αυτό χρειαζόμαστε τη βοήθεια του κόσμου. Όσο πιο πολλοί έρθουν, τόσο πιο λίγο θα στοιχήσει στον καθένα. Δεν ξέρω, 20 ευρώ, 30 ευρώ, 40 ευρώ, 50 ευρώ. Τώρα, εάν αναλογιστούμε ότι με αυτά που κάνουμε πηγαίνουμε για ένομη τάξη, πάμε να τελειώνουμε με την ανομία, να τους βάλουμε στη φυλακή, να δικαιωθούμε, να αποζημιωθούμε κτλ., καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι ελάχιστο κόστος. Για να τελειώνουμε και με τα κόστη, γιατί όσο παραμένουν ατιμόρυτοι αυτοί, τόσο πιο πολύ ξεσκίζουν τον κόσμο. Ακριβώς. Τα χάνει ο κόσμος άπειρα. Θα χάσει περιουσία, τα σπίτια. Δηλαδή, από τα funds μέχρι σήμερα, έχουμε χάσει, κατά αυτούς που για μένα είναι πολύ περισσότερα, έχουμε χάσει 60 δις που δεν έχουν πληρώσει φόρους. Και καλείται ο ελληνικός λαός, δηλαδή έρχονται τα funds που μας παίρνουν τα σπίτια τσαμπουκά, συμφωνεί με το έτσι θέλω και με ανομία κτλ. Και δεν πληρώνουν και φόρο και καλούν πάλι τον Έλληνα πολίτη να πληρώσει τα 60 δις, τα 80 δις κτλ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έως πότε? Η ερώτηση μου αυτή είναι, έως πότε? Δεν θέλετε να τελειώνουμε επιτέλους με την ανομία? Να τους βάλουμε στη φυλακή, να αποζημιωθεί ο κόσμος και στην πιο... στη πιο όμορφη χώρα του κόσμου που λέγεται Ελλάδα, να περάσουμε το υπόλοιπο της ζωής μας και να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και ευτυχισμένοι? Δεν το θέλετε? Τα πράγματα απλά είναι. Κόσμο, το κλειδί του παραδείσου είναι ο κόσμος. Το κλειδί του παραδείσου είναι ο κόσμος. Και είμαι σίγουρος, Γιώργο, ότι τώρα που θα ξεκινήσουμε τη δράση για τον Άριο Πάγο, με το που θα μαζευτεί ο κόσμος, λοιπόν, θα γίνουν ανάλογα αποτελέσματα, όπως έγινε και με την προσφυγή που κάναμε για τους υγειονομικούς στο ΕΔΑΔ. Έτσι. Μέσα σε 2 εβδομάδες βγάλαν την 2332 και την καταγράψαν σε 3 γράψιμες ημέρες. Μόλις καταθέσαμε 30 Δεκεμβρίου, την επόμενη μέρα ψηφίσανε και για να γυρίσουν οι υγειονομικοί. Έτσι. Μάλιστα. Τέλος πάντων, αυτά ξέρουμε, αυτά πιστεύουμε, και όχι μόνο πιστεύουμε, τα έχουμε δει στην πράξη να γίνονται πραγματικότητα, και αυτά προτείνουμε στον κόσμο και προτρέπουμε να γίνουν. Ελάτε να τους ταράξουμε στην νομιμότητα, να είμαστε πολλοί, να υπάρχουν υπογραφές και οι καταθέσεις, να τρέχουν τα πράγματα αυτά, ώστε να κάνουμε σίγουρο ότι δεν θα ξεφύγουν ποτέ. Αυτό. Γιώργο, αυτά για σήμερα το βράδυ. Θες να προσθέσεις κάτι? Γιατί είμαστε πάνω από 1 ώρα. Να πω λίγο για το τραγικό που έγινε με τα τέμπη, απλά να ξεκαθαρίσω μερικά πράγματα, γιατί έχω δει διάφορα, εντάξει, είναι... καταρχήν να πω, γιατί ακούγονται διάφορα, δηλαδή ακουστήκανε, έχω δει κάτι βλακίες, να λένε ότι, για παράδειγμα, λέει δεν τους ανοίγουν τα φέρετρα, δεν ανοίγουν τα φέρετρα, λέει, γιατί λέει τους έχουν αφαιρέσει τα όργανα από τους νεκρούς για μεταμοσχεύσεις. Εδώ να πω ότι υπάρχει μια δόλια διαδικασία, όπου κάποιοι άνθρωποι που αντιτίθενται σε όλη αυτή τη λέλα, προς αυτούς είναι ο ταξίδι, αυτά τα καθάρματα, λένε κάποια πράγματα που είναι σωστά. Και βγαίνουν κάτι άλλοι δόλοι, οι οποίοι παριστάνουν ότι είναι και αυτοί αντίθετοι, και για το δίθεν αντίθετο λένε κάτι άλλα άσχετα, τα οποία είναι ηλίθια. Με αποτέλεσμα, όπως για παράδειγμα ότι οι υγιεί είναι επίπεδοι, όταν μας ψεκάζουνε, αυτό που είπαν τώρα, δεν τους νεκρούς, τους παίρνουν τα όργανα, λέει κάτι τέτοια. Λοιπόν, με αποτέλεσμα να κάνουν το συνειρμό ότι άμα εσύ πεις το α, β, γ, δ που είναι σωστά εναντίον τους, αυτοί παίρνουν το ε, το στου και το ζ που είναι ηλιθιότητες, που τους λένε κάτι άλλοι δόλοι ηλίθιοι, και σου λένε, άρα πιστεύεις και το ε στου ζ. Μα εγώ δεν είπα το ε στου ζ. Εάν εγώ λέω αυτά που λέω
ας πούμε για παράδειγμα για τα κοβίδια που λέμε τα τεστ κτλ., δεν είπα ότι η γη είναι επίπεδη και ότι μας ψεκάζουν κιόλας. Αυτοί λοιπόν παίρνουν, αφού είναι αυτό, άρα είσαι ψεκασμένος. Έτσι βγήκε το ψεκασμένος. Από εκεί βγήκε. Αυτό λοιπόν είναι η δολιότητα. Δηλαδή βγάζουν κάποιους να λένε ηλιθιότητες, τάχαμε ότι είναι αντίθετοι, για να σου προσάψουν αυτό και να σου πούνε ότι από τη στιγμή που λες αυτά, άρα υποστηρίζεις ότι είναι και η γη επίπεδη, υποστηρίζεις ότι μας ψεκάζουν κιόλας, τα οποία επειδή είναι ηλιθιότητες αυτό, ας ηλίθιος γενικός. Εγώ όταν λέω το α, β, γ, δ, δεν συμπεριέλαβα το ε, το σ και το ζ που είναι ηλιθιότητες. Ναι. Σε καμία περίπτωση δεν είπα ότι η γη είναι επίπεδη ή ότι μας ψεκάζουν. Επειδή λέω αυτά που λέω και με τα κοβίδια και με οτιδήποτε άλλο λέμε. Αυτοί λοιπόν κάνουν αυτή την νοηλιότητα. Εδώ λοιπόν αυτό που πάνε είναι αυτό με τα όργανα. Δηλαδή έχω ακούσει τα άπειρα. Ότι το στήσανε, η μηχανή λέει, ήταν από το πίσω μέρος της εμπορικής και το έκανε όπισθεν το τρένο για να το ρίξει πάνω εκεί και το είχαν σημαδεμένο να πέσει πάνω στο δόμο. Κάτι μαλακίες, δηλαδή μιλάμε απίστευτο. Λοιπόν, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Από ό,τι έχω καταλάβει, τα έχω ζήσει και στην αεροπορία. Έτσι, γιατί στην αεροπορία έχουμε αρκετά ατυχήματα, όπως ξέρουμε. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν κάποιοι που είναι κομματόσκυλα, οι οποίοι κατά βάση είναι άχρηστοι, γιατί όλοι αυτοί που πάνε με τα κόμματα είναι άχρηστοι ουσιαστικά, γιατί δεν μπορούν να επιβιώσουν μόνοι τους. Είναι μόνο με το γλύψιμο, έρποντας, γλύφοντας και με τα κέρατά τους. Έτσι ανεβαίνουν. Αυτό λοιπόν τον κάναν προφανώς μετά ταξιάρων στα 59 του. Γιατί από τα 60 με τα 65 θα βγει στη σύνταξη αυτός. Τα 5 τελευταία χρόνια μετράνε στο ύψος της σύνταξης. Ποιος είναι αυτός, λοιπόν, Γιώργο, να καταλάβω κι εγώ? Αυτό που πάνε εκεί σταθμάρχη. Λοιπόν, του κάνει ένα ταχύρυθμο πρόγραμμα που κανονικά θέλει 2 χρόνια, νομίζω κάπου άκουσα για 2 χρόνια λέει, κάτι τέτοιο. Ναι. Λοιπόν, του κάνει ένα ταχύρυθμο 3 μήνες, δεν ξέρω τι. Προφανώς είχε μάθει τα βασικά, γιατί είχε κάνει κι άλλο λάθος πιο πριν. Έχουν βγει διάφορα βίντεο, έτσι. Εντάξει, ας μην επικεντρωνόμαστε τώρα στο σταθμάρχη, γιατί αυτός που έχει την άμεση ευθύνη είναι η εταιρεία. Ναι. Το πρόβλημα είναι ότι πήρανε ανθρώπους οι οποίοι είναι άσχετοι μόνο και μόνο για λόγους κομματικούς, γιατί βγήκανε όποιοι συγγενείς του ήταν κολλητοί του Κούλη και του τοπικού και ενός από τους τοπικούς βουλευτές εκεί πέρα που είχε μεσολαβήσει κιόλας για να το μεταθέσουν αυτόν εκεί. Λοιπόν, δεν έχει να κάνει με συνωμοσίες τέτοιου τύπου κτλ. Που υπάρχουν πολύ περισσότεροι. Έχει να κάνει καθαρά με το ότι βάζουν τους πλέον ακατάλληλους και τους πλέον άχρηστους. Ανομία. Εντάξει, όλα αυτά είναι απόνερα της ανομίας. Τα έχουμε ζήσει αυτά. Έχουμε δει τι γίνεται. Λοιπόν, τα ξέρουμε αυτά από την αεροπορία. Λοιπόν, μετά, καταρχήν, όσον αφορά αυτές τις μεταμόσχες που λένε για μεταμόσχες, τα όργανα πρέπει να τα πάρει ενώ ο άλλος είναι ακόμα ζωντανός. Δηλαδή, αυτό που αποφασίζεται μεταμόσχευση, ο άλλος είναι διασωληνωμένος και παρέχεται μηχανική υποστήριξη της κυκλοφορίας. Γιατί πρέπει να αιματώνονται και έρχεται η ειδική ομάδα χειρουργών να τα πάρει, δεν τα παίρνει όποιος να είναι, να τα πάρει. Τα όργανα δεν είναι ξεβιδών με ένα κουτάκι. Λοιπόν, έρχεται η ειδική ομάδα, τα παίρνει ενώσο. Ακόμα αυτός υποστηρίζεται με μηχανήματα, γιατί αν δεν υποστηριχτεί, σε 1, 2, 3 λεπτά έχουν πεθάνει τα όργανα. Τα όργανα δεν αντέχουν ανοξεμία. Λοιπόν, και λένε αυτοί τώρα, αυτοί νομίζω ότι οι νεκροί είναι τι ατόφοι, δεν πεθάναν από έμφραγμα. Οι άνθρωποι έχουν πορτοποιηθεί, δεν έχουν καταλάβει ο κόσμος, γιατί τα έχουμε ζήσει εμείς. Έχω πάει εγώ σε αεροπορικά δυστυχήματα στο δεύτερο C130, όταν έπεσε στο Πάστρα, ήμουνα εκεί. Έτσι, ήμουνα εκεί, εγώ τους μάζευα. Εγώ ξέρω δηλαδή, εσύ προτείνεις στον κόσμο για να κλείσει τα ότα του σε όλα αυτά τα ψέματα που λένε. Εντάξει, η όλη ιστορία είναι απόλυτα μαζί. Ένα κομματόσκυλο που τον προωθούσαν αβέρτα όλα αυτά τα κόμματα. Γιατί ουσιαστικά ο Κούλης και όλη αυτή η ιστορία τι κάνανε, μόνο κομματόσκυλα προωθούν. Μα από να βάλουν τελείως. Όλοι τους, Γιώργο, όλοι τους, ναι. Έτσι. Αυτό το οποίο είναι έγκλημα, γιατί όταν αυτό το κάνεις και παίζεις ανθρώπινες ζωές, είναι έγκλημα. Φυσικά είναι έγκλημα εκ προθέσεως και όχι εξ αμελίας, γιατί είσαι υποχρεωμένος να γνωρίζεις και δεν βάζεις τέτοιους. Ο άνθρωπος δεν έπαιζε με χαρτιά, έπαιζε με ανθρώπινες ζωές. Άρα λοιπόν το ξέρεις αυτό. Γι' αυτό είναι έγκλημα. Όσον αφορά το εμπορικό τρένο που λένε, μα γιατί δεν λένε αυτό το φορτίο, το καλύψαν κλπ. Λοιπόν, κοιτάξτε, εγώ από φοιτητής που ήμουν στη Θεσσαλονίκη. Έτσι, από αρχές δεκαετίας 90, τα θυμόμαστε, το ξέραμε από τότε, ήταν κοινό μυστικό, το ξέραμε, ότι στον ΟΣΕ φορτώνανε έξτρα βαγόνια, δηλαδή ήταν στοιχεία, η εμπορική να έχει 20 βαγόνια, βάζανε άλλα 2-3, τα οποία τα βάζαμε ενδιάμεσα μέσα στο σειρμό, ενδιάμεσα, και τα οποία είχαν φορτωμένα εμπορεύματα, διάφορα, οτιδήποτε κλπ, τα οποία ήταν μη δηλωμένα. Γιατί? Για να μην πληρωθεί το κόμιστρο μεταφοράς τους. Και παίρνανε μίζα σιδηροδρομική. Αυτό είναι πολύ παλιά ιστορία, δεν είναι τωρινή. Και μέσα σε αυτό που βάζαν πολλές φορές, είτε παράνομα πολλές φορές και παράνομα εμπορεύματα που δεν γινόταν να βρουν, ή επικίνδυνα, τα οποία έχουν ειδική διαδικασία. Αλλά με να μεταφέρεις επικίνδυνα εμπορεύματα, κοστίζει και παραπάνω. Υπόψη ότι όταν μεταφέρεις επικίνδυνα εμπορεύματα, δεν πρέπει να τα φέρεις σε επαφή με άλλες
Κατάλαβα, εντάξει. Δηλαδή, τι κάνουνε, αυτές οι εμπορικές που έχουν επικίνδυνα φορτία πάνω, τις βάζανε σε παράπλευρο δρόμο σε παράπλευρο διάδρομο μέσα στους σταθμούς, περνούσαν τα λατρεία και τα πήγαιναν μόνα τους. Γιατί? Να μην συναντηθούν με άλλα για την περίπτωση εκτροχιασμού. Αυτοί λοιπόν τι κάνανε. Γι' αυτό όλα αυτά γινόταν νύχτα και δεν είναι τυχαίο ότι έγινε σε νυχτερινή αμαξοστοιχεία. Καθόλου τυχαίο. Αυτοί λοιπόν γι' αυτό δεν θέλουν να βγουν αυτά. Διότι προφανώς υπήρχαν και παράνομα βαγόνια δηλαδή που δεν ήταν δηλωμένα. Γιατί είχαν φάει μίζες κάποιοι και πιθανότατα. Φυσικά. Οι πιο μεγάλες απάτες. Το έγκλημα είναι τεράστιο, Γιώργο. Πολιτικούς, δικηγόρους. Το έγκλημα είναι τεράστιο. Το έγκλημα είναι τεράστιο. Έτσι. Γιατί πιάσανε, τα καθαρίσανε, δεν πήρανε πραγματογνώμενες, βάλανε τσιμέντα, ιστορίες και γι' αυτό. Ναι, πιάσανε και εξαφανίσανε τα ίχνη. Εξαφανίσανε γιατί ωραία, μέσα είναι όλοι, Γιώργο μου, αστυνομικοί, δικαστές, σιδηρόδρομοι, εταιρεία, κυβέρνηση, μέσα όλοι είναι. Όλοι δεν μέσα. Έχει βρωμιά, αλλά δεν έχει να κάνει με κανένα μυστικό φορτίο, κάτι περίεργο κτλ. Αυτή είναι πολύ παλιά ιστορία. Αλλά απλά θέλουν να κουκουλώσουν αυτή τη στιγμή τις μίζες που έχουν πάρει από όλη αυτή την ιστορία. Γιατί προφανώς πέφτανε μίζες. Ωραία. Κατάλαβα. Για να ξέρουμε, να καταλάβει ο κόσμος ότι εδώ δεν είναι ότι είναι κάτι. Και κάτι ακόμα. Γιατί λέει γιατί πήγε μόνο στρατός. Ο στρατός τον έχουν κάνει Φιλιππινέζα, συγγνώμη θα το πω έτσι, γιατί το ζήσαμε και χειρότερα από την υγειονομική σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή χειρότερο τα πιο μεγάλα θύματα. Όπου λοιπόν οι κρατικές αυτές δεν λειτουργούν, που δεν λειτουργούν ποτέ, μόνο στο στρατό. Λοιπόν, ο στρατός, επειδή έχει και πυροτεχνουργούς, έχει ειδικούς για τα χημικά, για τα εκρηκτικά, για οτιδήποτε, είναι το πλέον εξειδικευμένο σώμα, ειδικά για επικίνδυνα υλικά, φορτία, εκρηκτικά, έφλεκτα και οτιδήποτε. Λοιπόν, επομένως, εάν υπήρχε κάτι τέτοιο, ο πρώτος πρέπει να πάει εκεί πάνω αναγκαστικά τον στρατός, γιατί έχει το πιο εξειδικευμένο προσωπικό, έχει τα μέσα προστασίας, οτιδήποτε. Οι υπηρεσίες σε άλλες δεν νομίζουν ότι έχουν τίποτα. Λέει πυροσβεστική. Ποια πυροσβεστική? Ξέρει πυροσβεστική από χημικά? Καλύτερα από το στρατό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κατανοητό. Ο στρατός απ' όλα έχει δικό του πυροσβεστικό σώμα. Εμείς έχουμε πυρόσβεση, κάνουμε οι ίδιοι μόνοι μας. Έχουμε εμείς πυροσβεστικά μέσα στα αεροδρόμια. Λοιπόν, δεν είναι δυνατόν λοιπόν να μην ξέρουμε. Λοιπόν, και γιατί λέγανε και γιατί πήγε ο στρατός? Γιατί πολύ απλά το στρατό τον έχουν για ό,τι, τον έχουν σαν την Coca-Cola, πάει με όλα. Έτσι. Όπου γίνει ότι εδώ βάζανε στρατιωτικά οχήματα και λεωφορεία να μεταφέρουν τον κόσμο όταν γινόταν απεργίες στην Αθήνα. Τα ξεχάσαμε. Αυτά γινόντουσαν. Λοιπόν, επομένως δεν είναι κάτι το περίεργο, το αποκρυφιστικό και δεν ξέρω οτιδήποτε. Ναι, το στρατό δυστυχώς το βάζουν και κάνει μονίμως τη δουλειά του κράτους, γιατί οι υπηρεσίες είναι διαλυμένες και γιατί είναι και πιο ειδικοί στα θέματα. Η πρότασή μου, Γιώργο, η πρότασή μου είναι στον κόσμο: ελάτε να τελειώνουμε και όλα αυτά θα αποκαλυφθούν μετά. Θα μπουν οι οικονομικοί εισαγγελείς μέσα, εντάξει, και όλα θα αποκαλυφθούν. Το έχω πει πολλές φορές ότι ο κόσμος θα πάθουν μέχρι και καρδιακές προσβολές από τα εγκλήματα που θα αποκαλυφθούν αργότερα κάτω από ένομη τάξη. Έχει να γίνει ο κακός χαμός που είναι. Ναι, φυσικά. Και εμείς δεν τα πιστεύουμε. Έχουν να βγουν. Τι μπορεί να δούμε όταν. Γιώργο μου, εντάξει, δεν είμαστε άνθρωποι για να μπορέσουμε, δεν είμαστε διεστραμμένοι για να μπορέσουμε να σκεφτούμε το τι θα έχουν. Πού να φανταστεί, δεν γίνεται. Ωραία, δώσε μου και 2 λεπτά για να τελειώσω κι εγώ, για να κάνω το τέλος. Ήθελα, γιατί το σκεφτόμουν πριν, ήθελα να αναφερθώ στον κύριο Αρβανίτη. Ο κύριος Αρβανίτης μας έκανε τη τιμή και ήρθε στα γραφεία μας στην Αθήνα. Έδωσε εκεί πέρα μια φοβερή ομιλία. Έμαθα και εγώ πράγματα που δεν ήξερα κτλ. Είχε έρθει Τρίτη το βράδυ. Λοιπόν, για να τα πω κοντολογήσω εδώ πέρα για το κόσμο, γιατί πρέπει να βγάλουμε αυτή την πληροφορία έξω. Τώρα κανονίζω και με τον κύριο Αρβανίτη. Γιώργο, και αυτό νομίζω γίνεται δικόγραφο, τέλος πάντων. Θα το δούμε και αυτό. Λοιπόν, για να σου το πω, κοντολογήσει την όλη ιστορία με την απάτη. Λοιπόν, η όλη απάτη, όπως ξέρετε, η πολύ επικίνδυνη απάτη, έχουν αμολύσει αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο ένα βιολογικό όπλο με τεχνολογία mRNA, η οποία αυτή η τεχνολογία έχει αποδεχτεί η πλέον άχρηστη. Γιώργο, συμφωνούμε σε αυτό, τα έχεις γράψει και εσύ. Λοιπόν, δεν έχουν. Ναι, πειραματική, 25-30 χρόνια, δεν έχουν καταφέρει να παράξουν ούτε μία ασπιρίνη που να δουλεύει. Λοιπόν, οι άνθρωποι πίσω από την τεχνολογία αυτή, οι οποίοι είχαν επενδύσει, δεν ξέρουμε, 2-3, δεν ξέρουμε τι είχαν κάνει, γιατί είναι στις σωστές θέσεις, ή μπορούν να επηρεάζουν κόσμο κτλ. Γι' αυτό έγινε και η απάτη. Λοιπόν, διοχέτευσαν αυτό το βιολογικό όπλο στην ανθρωπότητα, ώστε να βγάλουν την επένδυση που έχουν κάνει και κέρδη. Λοιπόν, αλλά τι γίνεται? Ο κύριος Αρβανίτης όταν μας μίλησε και μας είπε για τα πράγματα αυτά, μας έφερε αποδείξεις, τελευταίες επίσημες μελέτες
σχετικά με το mRNA. Λοιπόν, αυτή η τεχνολογία βασίζεται πάνω σε νανοσωματίδια, είναι απειροελάχιστα σωματίδια τα οποία μπαίνουν σε σημεία του σώματος που δεν έμπαινε κανένα άλλο φάρμακο, κανένα άλλο εμβόλιο, τίποτα. Λοιπόν, και αυτά είναι που δημιουργούν τις ξαμνικίτιδες, τις τροβώσεις κτλ. Και επίσης, το πιο σπουδαίο απ' όλα, πάλι με επίσημες μελέτες, μεταδίδονται. Εντάξει, και μεταδίδονται με τα υγρά, μεταδίδονται με το σεξ, με το σάλιο, με τον υδρότα, με τα δάκρυα. Γενικά με τα υγρά, φανταστείτε, είμαστε στην εποχή AIDS, ξαναφέρανε πάλι AIDS, αλλά είναι 100 φορές χειρότερο. Λοιπόν, και επίσης πάλι με επίσημη μελέτη, όπως ανέφερε ο κ. Σερβανίτης, από 128 άτομα, τα ανανοσωματίδια αυτά μεταφέρονται 1 στους 10 μέσω μετάγγισης αίματος. Λοιπόν, οι άνθρωποι τώρα που έχουν εμβολιαστεί μεταδίδουν σαν τρελοί. Δεν σημαίνει όμως ότι εμείς που δεν έχουμε κάνει τα πειραματικά σκευάσματα ότι θα κολλήσουμε. Αυτό εξαρτάται, όπως γίνεται με όλες τις ασθένειες κτλ. Αν έχουμε σωστό υγειονομικό σύστημα, αν είμαστε υγιείς και έχουμε αντισώματα. Λοιπόν, η πραγματικότητα όμως αυτή είναι, η οποία, όπως είπε ο κ. Σαφανάτης, μας τα είπε, βασιζόμενος επάνω σε σοβαρές τελευταίες επιστημονικές μελέτες, επίσημα πράγματα, και για τη μετάγγιση του αίματος και για τη μετάδοση. Λοιπόν, αυτό που προτείνω εγώ, μάλιστα να το καταλήξω, λοιπόν, αυτή τη στιγμή οι παλιοί άνθρωποι αυτοί πίσω από την όλη ιστορία έχουν αμολύσει ένα βιολογικό όπλο σε όλη την ανθρωπότητα, γιατί ούτε και αυτοί το καταλάβανε, λόγω διαστροφής, λόγω βλακίας, πείτε το όπως θέλετε, γιατί και αυτοί κινδυνεύουν να πεθάνουν. Εντάξει, γιατί μεταδίδεται, είπαμε. Λοιπόν, αυτό που προτείνω είναι αγάπη και στοργή και κατανόηση για τα θύματα, για αυτούς που εμβολιαστήκανε με τα πειραματικά σκευάσματα. Γιατί προβλέπω τα πράγματα του χρόνου να αλλάξουν και να αλλάξουν εναντίον αυτών που έχουν κάνει τα πειραματικά σκευάσματα, δηλαδή να μην μπορούν να βρουν δουλειά, να είναι υποχρεωμένοι να φοράνε φήμοτρα όλη την ώρα, γιατί είπαμε ότι είναι υγρά κτλ. Λοιπόν, θα πρέπει να δείξουμε κατανόηση, να ξέρω ότι αυτοί οι άνθρωποι, ειδικά που κάναν τα πειραματικά σκευάσματα, έχουν και λίγο πρόβλημα εγκεφαλικό. Λοιπόν, και πολλοί επιμένανε και φωνάζανε σε εμάς ή οτιδήποτε, αγριεύανε, και υπάρχουν ακόμα και σήμερα αυτοί οι άνθρωποι που δεν θέλουν για να παραδεχθούν ότι έχουν πέσει θύματα απάτης. Λοιπόν, εγώ προτείνω αγάπη και στοργή σε όλους, για όλους αυτούς, σύμφωνοι, για να μην, πώς το πω, επέρθει σύραξη μέσα στην κοινωνία, διχασμός κτλ. Εντάξει, πέσανε θύματα, δεν χρειάζεται εμείς για να το παίξουμε ας πεθάνει η κατσίκα του γείτονα, οτιδήποτε, και χρειάζεται κατανόηση. Λοιπόν, έχουμε να περάσουμε, πιστεύω, δύσκολες μέρες για το μέλλον που θα έρθει, αλλά από την άλλη είναι αυτή μια τεράστια θυσία που έγινε σε όλη την ανθρωπότητα. Εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι τα πράγματα θα αλλάξουν άρδιν και θα επέλθει επιτέλους η πολυπότη ένωμη τάξη. Λοιπόν, και όταν θα έχουμε ένωμη τάξη, μπορούμε να φτιάξουμε τα πάντα. Αυτά ήθελα να πω, Γιώργο. Να καληνυχτήσουμε τον κόσμο. Θέλει ομαδική δράση. Ομαδική δεν είναι. Να τους κοιτάμε. Ήδη καταραίουν, θα είχαν καταρρεύσει πολύ καιρό πριν. Θα είχαν καταρρεύσει πολύ καιρό πριν. Δεν θα είχαν υποστεί όλα αυτά. Και πρέπει να τους χτυπήσουμε, έτσι. Και επειδή αυτό αναγκαστικά κάποιο κόσμο πρέπει να καταλάβετε ότι χάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα όσο τους αφήνουν. Αυτοί ληστεύουν δημόσιο χρήμα μαζικότατα. Όχι μαζικά, μαζικότατα. Μαζικότητα και δολοφονούν κόσμο, Γιώργο μου. Γιώργο, δεν είναι μόνο τα χρήματα, δολοφονούν και τον κόσμο. Κάθε μέρα, όσο αυτοί παραμένουν στην εξουσία, όσο υπάρχουν αυτοί οι δικαστές, οι πανάθλοι, οι αρχηγοί της αστυνομίας, οι πανάθλοι, οι γιατροί κτλ. Μιλάω για τους άμοι και δεν κάνω σκούπα, το καταλαβαίνετε τι λέω. Λοιπόν, και όλοι αυτοί οι άμεσα υπεύθυνοι, όσο υπάρχουν αυτοί ακόμα στη ζωή μας, κινδυνεύουμε όλοι μας. Όλοι μας κινδυνεύουμε. Όλοι μας. Λοιπόν, θα πρέπει να το κατανοήσει αυτό ο κόσμος. Ελάτε να τελειώνουμε. Ελάτε να τελειώνουμε. Αυτό λέμε. Και κάτι άλλο τελευταίο. Όταν θα γίνουν αυτά τα πράγματα που λέμε, που θα γίνουν σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο 3 να μην γίνουν. Λοιπόν, θα δημιουργηθεί κενό εξουσίας. Και το έχω αναφέρει αρκετές φορές. Όσοι είσαστε πολίτες, πραγματικοί πολίτες και έχετε αίσθημα δικαίου, μην τολμήσετε, μην αφήσετε λαμόγια,
δόλιους, πείτε το όπως θέλετε, εγκληματίες, να αναλάβουν πάλι την εξουσία. Είσαστε άμεσα υπεύθυνοι. Άμεσα υπεύθυνοι. Εμείς η ισονομία θα είμαστε εδώ, εντάξει, για να προστατεύσουμε, ή μάλλον να το πούμε, για να είμαστε σαν θεματοφύλακες, Γιώργο, για την ένωμη τάξη, εντάξει, γιατί όποιος τολμήσει στο μέλλον να κάνει ιστορίες, εντάξει, εμείς θα κάνουμε επίδεση. Boom. Αλλά οι πολίτες, πρέπει επιτέλους ο κόσμος να γίνουν πολίτες. Πραγματικοί πολίτες. Αυτό συμβουλεύω τον κόσμο. Λοιπόν, Γιώργο, καληνυχτούμε. Καληνυχτούμε, ναι. Να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε σύντομα. Ελπίζω με τον κύριο Αρβανίτη, Γιώργο, να κάνουμε μια εκπομπή με τον κύριο Αρβανίτη και έχω προγραμματίσει, έχω κανήσει με τον Γιώργο τον Σαρή να κάνουμε μια εκπομπή. Εξαίρετοι και οι δύο. Το Αρβανίτη ήταν πιο πολύ καιρό, το Σαρή το γνώρισα κάπως πιο μετά. Ο Γιώργος Σαρής σου έχει με μεγάλη εκτίμηση γιατί ταχώνει στους δικαστές. Τι είναι αλήθεια, λες, εντάξει. Χώνεις δεν είναι ταχώνεις. Έχουν φτάσει τους τα λένε ακόμη οι ίδιοι μέσα από το ίδιο στο κόμμα. Τι είναι αλήθεια, λες, Γιώργο, ναι. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Στο κόμμα. Βγήκε ο Αντώναρος και τα έλεγε για τον Γιάκο και το γιο του. Ο Αντώναρος που είναι της Νέας Δημοκρατίας. Ναι, έχεις δίκιο. Τώρα κοιτάζουν όλοι βέβαια να γλιτώσουν, έτσι, γι' αυτό, γιατί είναι φυσικά. Λοιπόν, Γιώργο, φύγαμε. Έχουμε 1 ώρα και 20 λεπτά. Πάρα πολύ. Λοιπόν, να είστε καλά όλοι σας. Καληνυχτούμε. Καλή εβδομάδα και θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας. Γεια.